Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η ειρήνη του κόσμου που κρέμεται από μία κλωστή στην Χερσόνησο της Κρυμαίας, οι σχέσεις μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας και βεβαίως οι σχέσεις μέσω αλληλεπιδράσεων εξαιτίας των εξελίξεων μεταξύ της Ρωσίας και της υπόλοιπης Ευρώπης και των Ηνωμένων Πολιτειών είναι στην πρώτη γραμμή της επικαιρότητας. Αυτό γίνεται κατανοητό. Γι' αυτό το θέμα θα κάνουμε μια πολύ σημαντική κουβέντα σήμερα με τον Κώστα Μπιτινάκη, δημοσιογράφο, την Μιχάλη Ρέλο, διεθνολόγο, την Οξάνα Τσάους, αντιπρόεδρο του Συλλόγου Ουκρανοελληνική Σκέψη και με αρκετές συνδέσεις, πληροφορίες και ρεπορτάζ των συνεργατών μας. Σίγουρα είναι ένα θέμα το οποίο ενδιαφέρει όλο τον πλανήτη, όλο τον κόσμο, ενδιαφέρει εμάς, ενδιαφέρει τους, συγκινεί το θέμα και η υπόθεση αυτή. Συγκινεί η σχέση μεταξύ Ουκρανών και Ρώσων. Υπάρχει και η υπόθεση Ορθοδοξίας στη μέση που επηρεάζει όπως και να έχει το πράγμα και βεβαίως όλα τα συμφέροντα και τα παιχνίδια που παίζονται. Στο πρώτο μέρος της εκπομπής φιλοξενούμε τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, ένα άτομο, έναν πολιτικό που, για τον οποίο δίστανται οι απόψεις όπως για όλους τους, για τις προσωπικότητες που κάνουν θόρυβο. Δηλαδή υπάρχουν υποστηριχτές, υπάρχουν αντίπαλοι και βεβαίως υπάρχει ένα επικοινωνιακό παιχνίδι και εκεί, διότι ο κύριος Γεωργιάδης έχει φροντίσει να γίνει της Ουκρανίας στα κανάλια και στα μέσα εξαιτίας των θέσεων και των απόψεων που παίρνει. Μπορεί σε άλλους να είναι συμπαθής, σε άλλους να είναι αντιπαθής. Οφείλω όμως να πω ότι επειδή θεωρώ ότι ως προτέτειος της τηλεοπτικής του παρουσίας είναι, τον είχα βγάλει στην εκπομπή μου όταν δεν ήταν ο γνωστός Άδωνης Γεωργιάδης σήμερα. Ήτανε, πουλούσε βιβλία μόνο τότε και ασχολείται με την πολιτική. Είχε ακραίες θέσεις, χαρακτηρίζεται δεξιός ακροδεξιός και τον κυνηγούσαν θεοί και δαίμονες και τότε. Και εκείνος κυνηγούσε και τους θεούς και τους δαίμονες με τη σειρά του. Οπότε ευελπιστώ ότι σήμερα θα κάνουμε μια ενδιαφέρουσα κουβέντα γιατί μαζί με τον Άδωνη Γεωργιάδη. Να πω καλή Σαρακοστή και να πω ότι εγώ πάντα ήμουν και παραμένω δεξιός. Εντάξει, κοιτάξτε και είστε εκτός από δεξιός, πρέπει να πω, είστε ίσως ο πιο ένθερμος οπαδός της Τρόικας. Οπότε αυτό, δηλαδή θυμάμαι τότε που λέγατε ότι δεν τους απέλησε ο Τόνεσεν, εγώ τους απέλησα, φωνάζατε. Το μνημόνιο είναι κατά βάση δεξιό πράγμα. Η πολιτική που έχει μέσα είναι κατά βάση η πολιτική των δεξιών κυβερνήσεων της Ευρώπης. Πενθυμίζω ότι φτιάχτηκε από τη Μέρκελ, Σαρκοζή, Μπερλουσκόνη. Αλλά είναι και απάνθρωπο. Αυτό είναι. Δεν κάνουμε. Λέω, κατά βάση είναι δεξιό πράγμα. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, είναι η κυρία Βαρβάρα Νεμοδουρά, πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Πειραιά. Καλησπέρα σας. Εγώ πάνω απ' όλα είμαι άνθρωπος. Ωραία. Έχει ενδιαφέρον αυτό. Ο Θανάσης Παπαχριστόπουλος, διευθυντής δερματολογικής κλινικής του Ευαγγελισμού, στέλεχος των ανεξαρτήτων Ελλήνων πλέον. Ο Γιώργος Πατούλης, δήμαρχος Σαμαρουσίου και πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου της Αθήνας. Ο Γιώργος Πυρόπουλος, υποψήφιος περιφερειάρχης Κρήτης με την Ελληνική Αυγή, είναι ενεργή αστυνομικός. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξή σας. Τι, δεν σας κάνουμε καμία χάρη. Εγώ σας φώναξα γιατί λέω ο άνθρωπος πρέπει να είναι τρελός. Εν ενεργή αστυνομικός. Πήγε με τη Χρυσή Αυγή. Δεν ήξερε ότι θα έχει μπελάδες. Του το λέω και μου λέει δεν έχω κανένα μπελά. Δεν υπάρχει. Πώς εδώ, όποιος είναι με τη Χρυσή Αυγή, οι περισσότεροι έχουν οδηγηθεί στο Πρετόριο. Προς το παρόν δεν υπάρχει κανένας μπελάς. Μάλιστα. Και ούτε νομίζω ότι είπα κάτι κακό στην ομιλία μου στην Κρήτη, που να προκαλέσει οτιδήποτε άσχημο. Ωραία. Δεν μου λέτε, είστε χρυσαυγίτης δηλαδή είστε. Και πιστεύετε στις ιδέες του εθνικισμού. Βεβαίως. Και όλα αυτά περί αγγελωτών σταυρών Καμία Χίτλερ. Καμία σχέση. Νεοναζιστικά δεν σε είναι παραμύθια της καλυμμάς, δεν υπάρχουν. Παραμύθια δεν είναι, όπως και ο ίδιος ο πρόεδρός σας, όπως είδα από τη φυλακή μου, είπε ότι ήταν νεανικές τρέλες δικές του, λέει. Τώρα βέβαια. Δεν υπάρχει άνθρωπος να μισεί πιο πολλούς Γερμανούς από μένα. Από την Κρήτη και να αγαπάτε τους Γερμανούς. Και όχι, μια βαθιά ρίζα μας είναι από την Κρήτη, από τα Καλάβρητα είμαι. Δεν μισείτε τους Γερμανούς γενικά, όλους Γερμανούς. Όλους. Δεν υπάρχει Γερμανός που να τον αγαπώ. Σας το λέω ευθέως. Η γυναίκα μου που είναι Γερμανίδα τη συμπεριλαμβάνουμε και. Δεν μιλάμε τώρα για τον απλό τον κόσμο. Όχι, αντιμισούμε μαζί, γι' αυτό όχι, το λέω. Θεού, δεν μιλάμε για τον απλό τον κόσμο, τον λαό, έτσι.
Μιλάμε για αυτούς οι οποίοι έχουν προκαλέσει όλα αυτά τα δεινά στην πατρίδα μας. Για το λαό μιλάμε τώρα, για αυτούς τους υπόλοιπους Γερμανούς. Λοιπόν, εντάξει, θα τα πούμε στην πορεία, έχουμε να πούμε πράγματα. Η κυρία Εύα Κωνσταθάκου, αντιδήμαρχος οικονομικών του Δήμου. Υπεύθυνη για το οικονομικό. Ο Βασίλης Ζορμπάς, δήμαρχος Αγίας Παρασκευής, υποψήφιος δήμαρχος Αγίας Παρασκευής, γιατρός πνευμονολόγος, διαθεσιμότητα. Σε διαθεσιμότητα, ναι. Γιατί σε διαθεσιμότητα. Είμαστε σε διαθεσιμότητα, όλοι εδώ. Σε διαθεσιμότητα, διότι βέβαια εγώ έκανα τα χαρτιά μου να γίνω πλήρους αποκτηστής απασχόλησης. Ναι. Πάντα το ήθελα από παλιά, αλλά δεν είχα τη δυνατότητα. Τι γιατρός είστε? Πνευμονολόγος. Πνευμονολόγος. Από πολύ παλιότερα, αλλά δεν είναι. Σωστά. Το έχουμε εδώ. Τάκης Κωνσταντινόπουλος, δημοσιογράφος, συγγραφέας. Και ο Σωτήρης Δρίτσας, γιατρός μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών. Υπουργέ, μετά τα κούλουμα και όλα αυτά, τη λαγάνα, ας πούμε, και τα υπόλοιπα, τα οποία, εν πάση περιπτώσει, άλλες φορές έστειλαν τον κόσμο στο νοσοκομείο λόγω δυσπεψίας και κακής ποιότητας, φέτος τους έστειλαν στο τρελοκομείο, διότι έκανα ένα γύρο στην αγορά, ό,τι είχε 20 ευρώ, ας πούμε, την προηγούμενη εβδομάδα το κιλό, έκανε 45 τώρα. Ξαφνικά, σε μία μέρα μέσα, ο Έλληνας τελικά έχει το σύνδρομο του μαυραγωρίτη μέσα του. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πήγαινες στο ένα ψαράδικο, ό,τι έκανε 20 ευρώ το κιλό έκανε 45. Και σε Νεγάλης. Ό,τι έκανε. Εντάξει, γιατί και σε Νεγάλη θάλασσα είναι. Φρέσκα έρχονται και από εκεί. Σε βαθιά κατάψυξη έρχονται. Αλλά είναι δύσκολο να πει κανείς ότι σε αυτόν τον τόπο μπορεί να επιβληθεί τάξη. Τώρα η δική σας τάξη, έτσι όπως την αντιλαμβάνεστε. Πιστεύετε ότι μπορεί να οδηγήσει κάπου, μπορεί να οδηγήσει πουθενά? Κοιτάξτε, έχω αναλάβει υπουργούς υγείας, μια πάρα πολύ δύσκολη στιγμή. Το κράτος γνωστόν έχει χρεοκοπήσει. Η δημοσιονομική στόχη είναι πάρα πολύ σφιχτή και πρέπει να μπορέσουμε να καταφέρουμε με λιγότερα χρήματα να παρέχουμε καλύτερες υπηρεσίες. Αυτό ευκολότερα λέει τη τηλεόραση, δυσκολότερα γίνει στην πραγματικότητα. Είναι μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Είμαι αισιόδοξο ότι κάπου θα καταλήξουμε. Ωραία, έγινε ο ΟΠΗ. Την 1η Ιανουαρίου του 2012. Ιδρύθηκε αυτό το πράγμα. Είπαμε άντε να δούμε πώς είναι αυτό. Πριν προλάβουμε να δούμε πώς είναι αυτό και τακτοποιηθεί και μπει σε μία σειρά, πάει ο ΟΠΗ, φεύγει τώρα, θα γίνει παιδί. Παίζουμε. Μην τον μπερδεύουμε. Ο ΟΠΗ φτιάχτηκε, καλώς φτιάχτηκε. Εάν δεν είχε φτιαχτεί ο ΟΠΗ, δεν θα μπορούσαμε τώρα να κάνουμε το επόμενο βήμα. Ο λόγος είναι ότι την εποχή πριν τον ΟΠΗ, αν θυμάστε, ήταν η μονοκρατορία του ΙΚΑ στην πρωτοβάθμια. Οι ουρές που παίζατε εσείς, έχω έρθει σε εκπομπή δική σου, παίζατε τις ουρές στο ΙΚΑ. Λοιπόν, παίζαμε αυτά, μόνο, ναι, δεν παίζαμε τις ουρές, παίζαμε τη διαταγμένη, παίζαμε τη διαταγμένη συνταγογραφία. Εντάξει, τα ίδια λέμε, δεν έχω διαφορά. Λοιπόν, έγινε λοιπόν ο οποίος βελτίωσε πάρα πολύ τα πράγματα, διότι έδωσε την ευκαιρία στους ασφαλισμένους να έχουν πρόσβαση και στους ιδιώτες γιατρούς. Δεν ήθελα να διακόψω καθόλου. Λοιπόν, ως αποτέλεσμα αυτό εξαφανίστηκαν οι ουρές από τα ιατρία του ΙΚΑ. Σιγά σιγά τα ιατρία του ΙΚΑ έφθυναν, δεν λέω. Και με ευθύνη της πολιτείας, δεν λέω χωρίς και ευθύνη της πολιτείας αυτό το θέμα. Και φτάσαμε εμείς τώρα και κάναμε το επόμενο βήμα. Ο οποίος εξακολουθεί να υπάρχει. Μισό λεπτό. Με το πρώτο βήμα που κάνατε, εγώ ήξερα ότι ο κόσμος έπαιρνε τηλέφωνο και ήταν σε αναμονή για 2 μήνες, 3 ραντεβού, 4 μηνών, όταν ο άλλος πεθαίνει. Και του πει. Καθόλου δεν ισχύει αυτό. Τι λέτε τώρα, εδώ γνωστοί, φίλοι, συγγενείς. Στα πολιατρία εννοείται μπορεί να γίνει. Γιατί είναι αυτά που λέτε? Όχι. Η αλήθεια είναι. Όχι, είχε. Έναν το κύριε Νεμοδουρά, θα σου δώσω το λόγο. 5.500 συμβεβλημένους, όπου μπορεί να πα, σου έδινε ευκαιρία να κάνει εξετάσει όλα τα διαγνωστικά κέντρα με μια μικρή συμμετοχή και σου έδινε ευκαιρία να πα και σε ιδιωτικό νοσοκομείο με μια μικρή συμμετοχή. Ακολουθήσατε ποτέ τη συνταγή? Άρα δεν ισχύει ότι είχε, οι αναμονές μεγάλες ήταν πριν τον. Ακολουθήσατε ποτέ τη συνταγή του αυτοκράτορα να απεκδηθείτε το χιτώνα του υπουργού και να μπείτε κρυφά σε ένα νοσοκομείο ή να ζητήσετε κρυφά, την. Κρυφά δεν μπορώ να πω. Εγώ με αναγνωρίζουν. Έναν δικό σας άνθρωπο να τον βάλετε. Ο αυτοκράτορας εκείνη την εποχή που το έκανε ήταν άγνωστο. Έναν δικό σας άνθρωπο να πάτε να τον στείλετε να κάνει ένα ραντεβού να δούμε πόσες ημέρες θα περίμενε. Και τώρα ακόμα το κάνουμε για να δούμε πώς πάνε και συμβιβλημένοι. Αυτό δεν είναι αλήθεια, κύριε Υπουργέ. Περίμεναν ώρες, ημέρες, μήνες. Και απελπισμένοι άνθρωποι κατέφευγαν σε γνωστούς. Μπερδεύετε τις αναμονές στα νοσοκομεία. Με τις αναμονές του ΟΠΗ, επειδή είχε πρόσβαση στην ιδιωτική αγορά της υγείας, ήταν μεγάλη του διαφορά. Ωραία, να σας πω. Δεν είχε αναμονές. Εγώ λέω ότι ο Υπουργός θέλει. Αλλά δεν είναι, τώρα πάμε στο επόμενο βήμα. Ορθώς θέλει ο Υπουργός να βάλει μια τάξη στο σύστημα υγείας, έτσι.
στο πρωτοβάθμιο τομέα, mm-hmm. θα πρέπει να δημιουργηθεί μια κατάσταση που άλλος θα πηγαίνει να πάρει μία γνώμη για το πού θα οδηγηθεί αν έχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Πολύ σωστά. Να του πούνε ότι ξέρεις, αυτό δεν θεραπεύεται με τσιρότο, αυτό πρέπει να πας στον καρδιολόγο, στον ουρολόγο, στον. Για όλα αυτά όμως θα έπρεπε να υπάρχει οικογενειακός γιατρός. Αυτό θεσπίζουμε τώρα, αυτό κάνουμε. Πού το θεσπίζετε, πώς το θεσπίζετε, σύστημα. Δεν υπάρχει ακόμα. Όχι, δώσατε μία διορία, ένα λεπτό. Ο νόμος που ψηφίσαμε. Η φασαρία έγινε για τα 5 ευρώ το εισιτήριο. Να σας πω κάτι. Ένα, μην τα βάζουμε όλα. Ένα λεπτό, θα σας πω τώρα. Είπατε εσείς ότι αυτό δεν θα ισχύσει. Γιατρό που λέτε, ναι. Είναι αυτό. Εμείς τον ψηφίσαμε στο νόμο μας. Ωραία, ξέρετε, και προσλαμβάνουμε 2.500 οικογενειακού γιατρού. Γνωρίζετε πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος του οικογενειακού γιατρού. Εγώ αφού το εισηγήθηκα στη Βουλή, λέτε να μην γνωρίζω. Ωραία. Ο οικογενειακός γιατρός είναι ένας γενικός παθολόγος, ο οποίος έχει σπουδάσει αυτό έχει το αντικείμενο. Στο πρόγραμμά μας, στο νόμο μας. Στο νόμο σας. Αλλά είμαστε συνεννοημένοι. Το ποσοστό υπάρχουν διαφωνίες προς αυτό που λέτε από εδώ, αλλά ξέρετε, συμφωνώ μαζί. Ωραία. Πόσους γιατρούς διαθέτει η χώρα? 70.000, 75.000. Όχι, δεν είναι τόσο Υπουργείο. Μην τα λέμε αυτά. Τα λέτε και προς τα έξω. Εγώ γνώριζα ότι γύρω στις 50.000. Ούτε. Περίπου 50.000 και δεν είναι. Υγείας. Να λέμε αλήθεια. Ένα λεπτό. Δεν είναι 75.000. Δεν είναι αυτό τώρα το μεγάλο ξέρω. 75.000 διώξατε στο εξωτερικό. Ένα λεπτό. Δείχνει όμως. Ένα λεπτό. Θα σας δώσω έναν το λόγο. Θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ. Θα μπορούσε ο κύριος Γεωργιάδης να μην έρθει. Αφού ήρθε, ας σεβαστούμε τους κανόνες του διαλόγου. Θα πάρετε το λόγο και θα πείτε ό,τι θέλετε. Όμως, θέλω να πω το θεέ, παρακυρία Νεμοδουρά, ξέρω ότι είστε εκρηκτικός τύπος, χυμαρόδης στο λόγο σας. Αλήθειες να λέμε. Είστε ένας θηλυκός Γεωργιάδης, λοιπόν. Όχι, δεν είναι. Με την καλή έννοια, δεν εννοώ τη δεξιά, την ανθρώπινη. Λοιπόν, όμως, πρέπει να ακούμε και το συνομιλητή. Βεβαίως. Λέω λοιπόν ότι το ποσοστό των παθολόγων σε αυτή τη χώρα είναι 0,8. Έτσι. Πού θα βρείτε? Έχουμε πάρα πολλούς ειδικευμένους. Πού θα βρείτε γιατρούς να κάνουν τον οικογενειακό γιατρό που ο ρόλος του είναι σημαντικότερος? Δηλαδή, αν ο οικογενειακός γιατρός κάνει λάθος διάγνωση, μπορεί να σε στείλει αντί για το παιδί στον όλα τάφο. Όλα όσα θέτετε είναι οι βασικές μας ανησυχίες, είναι αυτά που λέγαμε στη Βουλή και είναι θέματα που μας έφεραν σε πάρα πολύ σύγκρουση με τους συνδικαλιστές εδώ. Όλα σας λέτε. Σας παρακαλώ, λοιπόν, δεν θα λέτε συνδικαλιστές. Είμαστε γιατροί, κύριε Γεωργιάδη. Συνεχώς μας πετάτε τη λέξη συνδικαλιστών. Όχι, οι ιατρικοί σύλλογοι είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Για μένα ο συνδικαλιστή του εκπροσώπου. Δεν είναι υποτιμητικό. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ξαναλέω. Με τους συνδικαλιστές των γιατρών, αυτά τα οποία λέτε, υπήρξαν οι μεγάλες μας διαφωνίες. Πάμε στο χάρη, ο κ. Πατούλης είπε, εγώ το δέχτηκα αυτό, ότι δεν μπορεί να είναι οικογενειακός γιατρός μόνο ο γενικός γιατρός και ο παθολόγος, πρέπει να είναι πιο ευρύ το σύστημα. Είχαμε σε πολλά κανάλια διαφωνία. Εγώ έλεγα ότι είναι λίγοι οι παθολόγοι. Εδώ οι γιατροί μας λέγανε ότι είναι κέρδος για την Ελλάδα, έχουν τους πολλούς ειδικευμένους. Αυτά που λέτε, εσύ έλεγα και εγώ. Δεν έχουμε διαφωνία. Αυτά λέτε, ίδια λέμε. Πού θα τους βρείτε? Υπάρχουν για να τους βρούμε. Θα προκηρύξουμε τώρα 2.500 θέσεις οικογενειακών γιατρών και θα τους έχουμε προσλάβει το πολύ μέσα σε 2 μήνες από σήμερα. Πιστεύετε ότι 2.500 θέσεις είναι καλή αναλογία για 10 εκατομμύρια? Είναι ακριβώς αυτή που μας έδωσε ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Είναι μετρημένα. Και πιστεύετε ότι θα βρείτε στο 0,8 2.500 γιατρούς? Θα βρούμε γενικούς γιατρούς, παθολόγους και παιδιάτρους. Γενικούς γιατρούς, παθολόγους και παιδιάτρους. Λοιπόν, εμείς κάναμε ένα γκάλωπ στο δρόμο για τον Άδωνη Γεωργιάδη. Δεν βρήκαμε άνθρωπο να πει καλή κουβέντα. Σας ορκίζομαι ότι δεν το έστησα. Αλλά πιστεύω ότι είναι δύσκολος ο τομέας της υγείας, όπως και της δικαιοσύνης, όπως και της δημόσιας τάξης. Δεν είναι εύκολο αυτή την εποχή να βρεις άνθρωπο να πει καλή κουβέντα. Πολύ περισσότερο όταν έχει και ο Υπουργός το εκρηκτικό ταμπεραμέντο που έχει και μιλάει στα ίσια, λέει: εγώ σας απολύω, δεν σας απολύω τώρα. Είμαι μνημονιακός. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Δεν έχει ξαναγίνει. Ειλικρινά, εγώ λυπάμαι σαν πολίτης αυτής της χώρας ότι την Πέμπτη απολύθηκαν 3.500 γιατροί. Από πού? Από πού, από τις θέσεις τις οποίες είχαν επί 20 χρόνια, επί 15 χρόνια και συγχρόνως 5.500 γιατροί είναι απλήρωτοι, σαν συμβεβλημένοι. Ωραία. Από τον Ιούλιο. Αυτή είναι η αλήθεια. Να δούμε αυτό. Ένα γκάλωπ δρόμου είναι. Και να επιστρέψω σε εσάς να σας ρωτήσω αν οι συνάδελφοί σας. Και εγώ μια ερώτηση. Εάν πιστεύετε ότι οι συνάδελφοί σας που απελήθησαν έκαναν τόσο σωστά τη δουλειά τους, που οι Έλληνες πολίτες ήταν τόσο πολύ ικανοποιημένοι,
που θα βγάλουν τα μαντήλια και θα ρίξουν τα κλάματα. Για, δεν ξέρω πώς την αντιμετώπισαν. Αυτοί οι άνθρωποι, ξέρετε τι ήταν, ήταν οι γιατροί του Κερατσινίου, της Δραπετσόνας, της Απατήσιας, στην Κυψέλη. Δεν πάμε πάντα στο... Εκεί ήταν. Ακούστε, εγώ όταν ακούω ο Κερατσίνη... Ο κόσμος που σας απαντάει. Ναι, να σας πω, άμα μου το πάτε όμως, επειδή λόγω αριστερής πολιτικής καταγωγής στο Κερατσίνη και στον Περέα κάτω... Γιατί γιατρέ, γιατί γελάτε, να δω δήμαρχο, χαμογελάσατε, γιατί. Εγώ εκεί γιατρός. Θα μιλήσουμε όλοι. Όχι, πιστεύετε ότι οι συνάδελφοί σας έκαναν τόσο καλά τη δουλειά τους, δηλαδή ξεχώρισαν από τους υπόλοιπους. Στήριζαν το σύστημα. Η συντριπτική πλειοψηφία στήριζε το σύστημα. Α, και όποιος στηρίζει το σύστημα. Το στήριζε χρόνια, το στήριζε σωθήκαμε. Χρόνια. Άντε να κάνουμε επανάσταση. Κάποιοι άλλοι πολιτικοί παίζανε με το σύστημα. Το σύστημα το στήριζαν, τον Έλληνα ασθενή δεν στήριξαν. Θα τα πούμε, θα σας δείξω εγώ και στον Γκάλοπ και επιστρέφουμε. Τι γνώμη έχετε για τον Άδωνη Γεωργιάδη? Όχι καλή. Γιατί το λέτε αυτό? Δεν μ' αρέσει το ύφος του, δεν μ' αρέσει ο τρόπος που μιλάει, είναι απόλυτος, τέτοια πράγματα. Δεν μ' αρέσει αυτά που κάνει. Θεωρώ ότι είναι τελείως στο γόνατο, πολύ πρόχειρα. Απ' την άλλη μεριά, όταν τα λέει ο ίδιος, νομίζει ότι είναι σωστά. Τον αχώνευτο. Κάμια φορά έχει τον εντύπωση ότι ο άνθρωπος δεν ξέρει τι του γίνεται. Εάν μου λες εμένα ότι καρκίνος δεν είναι επίγουσα περίπτωση, εγώ δεν μπορώ να σε πάρω στα σοβαρά. Θεωρώ ότι είναι ένας πολιτικός που ασχολείται πολύ σοβαρά με το αντικείμενό του, παρόλο που δεν μπορεί αυτό να το εκπέμψει στο κοινό. Για το εισιτήριο 5 ευρώ, εάν είναι για να πας σε γιατρό, θεωρώ απαράδεκτο να υπάρχει, εν πάση περιπτώσει. Δεν θα έπρεπε. Δεν θα έπρεπε. Ούτε αυτά που λέει για τους μη ασφαλισμένους, ανασφάλιστους και όλους. Έχουμε μαζέψει και όλους τους ξένους. Σε αυτό είμαι κάθετη εγώ και φέρνουν από όλη την Αλβανία, από όλα τα ξένα μέρη, τους συγγενείς να πάνε τσάμπα στα νοσοκομεία. Για τους Έλληνες θα πρέπει να είναι δωρεάν. Γιατί ο Έλληνας, εγώ, έχω πληρώσει φόρους για αυτόν τον λόγο, ο πατέρας μου και ο παππούς μου. Και απαιτώ να έχω κάποιες παροχές, όχι μόνο για τους βουλευτές. Κοιτάξτε, αυτό το πράγμα δεν έχει σημασία μεγάλη. Σημασία έχει να έχει καλές υπηρεσίες. Και να μην ταλαιπωρείται ο κόσμος. Διαφωνώ. Από τη στιγμή που κάποιος είναι ασφαλισμένος και έχει ήδη προκαταβάλει τις εισφορές του, δεν θα πρέπει να επιβαρύνεται περαιτέρω. Τι, γιατί να το βάλουν αυτό το πράγμα, δεν το κατάλαβα αυτό το πράγμα. Γιατί κάνουν τέτοια πράγματα. Έσχος. Πρέπει ο κόσμος να έχει δωρεάν περίθαλψη. Εδώ που την έχουν να φάνε, να πάρουν μια λαγάδα σήμερα, θα δώσουν 5 ευρώ για την επίσκεψη στο γιατρό. Αυτό βέβαια το είχαν κάνει και οι πρώτοι. Έτσι. Τώρα αυτό το καθιερώνει. Αλλά όλη η γραμμή που ακολουθεί είναι λάθος. Δεν μπορούμε να βρούμε γιατρούς, δεν μπορούμε να βρούμε τίποτα, αρρωσταίνουμε και δεν γίνεται τίποτα. Πιστεύετε ότι θα μπορέσει να κάνει κάτι καλό στην υγεία ή όχι? Δυσκολεύομαι να πιστέψω ότι μπορεί να κάνει κάτι καλό. Το γιατί τώρα εντάξει είναι ολόκληρη κουβέντα. Από αυτά που βλέπουμε, χρησιμοποιεί αυταρχικό τρόπο. Δεν γίνονται όπως πρέπει δουλειές με διάλογο, με συνεννοήσεις, με τόσα πράγματα που πρέπει να γίνονται και μετά να παίρνουμε τις αποφάσεις. Είναι δύσκολα βέβαια. Όλα είναι δύσκολα, πολύ δύσκολα, αλλά δεν νομίζω ότι το πρόσωπο αυτό είναι. Ο Άδωνης δεν κάνει για αυτή τη δουλειά. Δεν κάνει. Ο κύριος Γεωργιάδης, όχι. Όχι. Για μένα είναι ανίκανος και ακατάλληλος για τη θέση του. Δεν ξέρω ποια συμφέροντα προσπαθεί να προωθήσει. Νομίζω ότι δουλεύει για τους ιδιώτες. Έχει σπρώξει όλο το θέμα της υγείας σε ειδικές κλινικές. Δεν έχουμε τίποτα αυτή τη στιγμή. Πληρώνουμε για όλα. Για ποιο λόγο? Το γκάλο από αυτό που είναι τυχαίο βέβαια, το δείγμα, ειλικρινά σας λέω, δεν έγινε στο Κερατσίνη, έγινε στην Κηφισιά. Φανταστείτε έγινε... να ήταν στην Κερατσίνη ή στον Πειραιά. Έγινε στην Κηφισιά. Είμαι από αυτούς που δεν πιστεύουν ότι τα 5 ευρώ μας μάρανα. Τα 5 ευρώ είναι πολύ μεγάλο ποσό για τον Έλληνα φτωχό σήμερα. Συνάνθρωπο, συμπολίτη. Αλλά είμαι εκνευρισμένος και θυμωμένος πολύ με τους δημοσιογράφους, αυτούς τους απίστευτους φαρισαίους συναδέλφους μου που τους είδα στη τηλεόραση σήμερα. Και θα σας πω, ρε, απαράδεκτα άτομα. Όταν πήγαινε ο Ανθρωπάκος στο νοσοκομείο, του παίρνανε όλη του την περιουσία για ένα χειρουργείο. Τα 5 ευρώ θα τον πονέσουν. Μακάρι να έδινε 5 ευρώ και να γινόταν καλά. Αλλά έμπαινε σε ένα νοσοκομείο και δεν ήξερε αν θα φύγει με το βρακί του. Και δεν λέω ψέματα, όπως γνωρίζετε. Τους καταγράψαμε, τους δικάσαμε, τους τρέξαμε, μας κυνήγησαν, με τρέχουν ακόμα. Αυτή είναι η πραγματικότητα.
θέλω λοιπόν να πω, κύριε Υπουργέ, ότι μέσα σε αυτή είναι μια διελκυστίντα όλη αυτή η υπόθεση που δεν ξέρεις τώρα, πας μπρος, πας πίσω, δεν ξέρεις τι γίνεται, υπάρχουν συμφέροντα. Σου με πήρε ένας καθηγητής από το Αριστοτέλειο και μου λέει, πες τον κύριο Υπουργό, σε παρακαλώ πολύ. Εγώ είμαι καθηγητής φαρμακολογίας. Τα γενώσιμα, γιατί είναι τρεις φορές πιο ακριβά στην Ελλάδα από τη Σουηδία, τη Γαλλία και τη Γερμανία. Δηλαδή, αυτή είναι μια σωστή ακόμα καλύτερη. Και εκεί πρέπει να οικονομάνε οι φαρμακεύοντες. Δεν είπατε όμως αυτό που σου είπε ο φίλος ο γιατρός από το ιατρικό κέντρο όταν μπήκα μέσα. Δεν το είπατε στην τηλεόραση. Ο δικός μου. Ναι, ναι, δεν είπατε. Ναι, θα το πω. Ναι. Μέσα στο Γκάλοπ ήταν και μου είπε ότι αν υπάρχει ένας. Το Υπουργείο Υγείας μου λέει πέρασαν πολλά μπουμπούκια και ένας μπουμπούκος. Μόνο αυτός κάνει δουλειά. Έτσι μου είπε. Δεν θέλω να πω το όνομά του, γιατί είναι διευθυντής χειρουργός. Και τον εκτιμώ πολύ, γιατί είναι κατά την κρίση μου ένας γιατρός που χειρουργούσε στο Λονδίνο χρόνια, που είναι περιζήτητος και που ίσως... Οι τρεις τηλεθεατές που με έκριναν εδώ και καλά κάνουν. Η μία κυρία με έκρινε γιατί λιμπαίνουν οι αλλοδαποί στα νοσοκομεία. Δεν ξέρω αν έχω ευθύνη σε αυτό. Ο δεύτερος κύριος για μία δήλωσή μου στη Washington Post που βεβαίως δεν την είπα έτσι και δεν την έχει καταλάβει, αλλά πολύ εύκολο να τη συζητήσουμε. Και ο τρίτος, εντάξει, είπε ότι είναι δύσκολα πράγματα, του αρέσει το ύφος μου. Αυτοί οι τρεις. Εντάξει, τα δέχομαι όλα, δεν έχω καμία αντίρρηση. Και δεν θα να πω κάτι. Αυτό που άκουσα για έναν κύριο είναι ότι. Και ίσως σε αυτό το ζούμε και εμείς στο Δήμο Αθηναίων, ότι όταν θες να κάνεις αλλαγές, πρέπει να υπάρχουν συνενέσεις. Δηλαδή, ίσως και το απότομο ότι παίρνουμε μια απόφαση και την εκτελούμε και οι άλλοι... Ναι, το ταμπεραμέντο του ένα δεν γουστάρει πολύ τσαμπουκά. Όχι, θέλει συζήτηση. Δηλαδή αυτό είναι λογικό αλήθεια. Να χρειάζεται αλλά συζήτηση. Θέλω, θέλω θες να αλλάξεις. Θέλω λίγο... Έχω οξία διαφωνή σε αυτό. Επιτρέψτε μου λίγο, θέλω να ολοκληρώσω. Γιατί ακόμη δεν θέλει να αλλάξει. Θέλω να ακούει. Θέλω να μπορέσουμε να μιλήσουμε. Θα μιλήσετε. Λέτε να μην σας έφερα για να μην μιλήσετε. Όχι, εγώ χαίρομαι που είχαμε πει να κάνουμε κάτι για την υγεία μια εκπομπή και την κάνετε. Την κάνω. Αλλά και μάλιστα την κάνω παρουσία του Υπουργού που είναι το αρμοδιότερο πρόσωπο έτσι σήμερα. Και μάλιστα παρότι... με κλεισμένες τις μονάδες. Το για φανταστείτε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα τεράστιο λουκέτο σε δεκάδες μονάδες υγείας, ενώ η γρήπη μαστίζει. Να βάλουμε 5 κανόνες στο παιχνίδι. Θα μας δώσω το λόγο. Για να είναι εδώ ο Υπουργός, παρότι υπάρχει ένταση αυτή την εποχή και αντιπαράθεση με άτομα με τα οποία έχει κοντραριστεί και δημόσια, δεν σημαίνει ότι τουλάχιστον δεν φοβάται το διάλογο. Αυτό σημαίνει. Τι άλλο να πω. Ή είναι τρελός ή δεν φοβάται το διάλογο. Ένα από τα δύο. Ή ήρθε για να τον καμακώσετε ή πιστεύει σε αυτό που κάνει και έχει άποψη και θέσεις και ήρθε να τις υποστηρίξει. Δεν υπάρχει από αυτό πιο καθαρή εξήγηση. Τώρα λοιπόν θα πάρετε το λόγο και θα τον παραδώσω και να τον κάνετε ταλατιού, εάν υπάρχει επιχειρηματολογία. Επιτρέψτε μου μόνο να ρωτήσω ένα-δύο πραγματάκια, πολύ σημαντικά κατά τη γνώμη. Για να μπει λοιπόν αυτή η ιστορία σε τάξη και να μην κοιτάει ο γιατρός στην τσέπη του ασθενούς, να μπορεί να χειρουργείται όπως στην Ιταλία, τη Γαλλία, τη Γερμανία, την Αγγλία, να μπορεί ο κάθε κακοποιός γιατρός, επειδή κρατάει ένα νηστέρι, να πηγαίνει να του αφαιρείται η άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, όπως γίνεται στην Αγγλία. Στην Αγγλία δεν χρειάζεται να δικαστείς, κύριε Υπουργέ. Άμα την καταγγελία του πολίτη, του ασθενούς, αφαιρείται η άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Και κάτσε, καταγγελία. Έτσι γίνεται στην Αγγλία. Ρωτήστε τους συναδέλφους. Ακόμα και εγώ δεν το. Στην Αγγλία, άμα θεωρείται ότι είναι ιερή η σχέση γιατρού-ασθενούς, γιατί είναι. Εδώ στην Ελλάδα είμαστε φιλοκατήγοροι, δεν είναι. Και επίσης να σας πω, γιατί το είχα πει και σε άλλον υπουργό που κάποτε μου είπε τι πρέπει να κάνω για να σταματήσεις. Το έχω πει με τον κύριο Κρεμαστινό, τότε που γινόταν η μεγάλη έρευνα. Του έδωσα όλο την ατζέντα του Χάρβαρντ και του Λονδίνου που την ετοίμασαν φίλοι μου γιατροί, ούτως ώστε να μικρύνει η ψαλίδα μεταξύ διευθυντή και του επιμελητή, ούτως ώστε ο ειδικευόμενος να έχει ένα κανονικό μισθό, γιατί είναι και η σφουγγαρίστρα του νοσοκομείου που της κάνει όλες τις δουλειές, ούτως ώστε ο διευθυντής να έχει 10 δικά του κρεβάτια ελεγχόμενα από τη δίκη του νοσοκομείου, ιδιωτικά μέσα στο νοσοκομείο, όπως έκανε ο Γιακούμπ στο Λονδίνο, όπως οι άλλοι, ούτως ώστε να μπορεί να έχει ένα κίνητρο
να συμπεριφέρεται καλά στους ασθενείς του νοσοκομείου. Όλο μας το κάποιο... πρόγραμμα έχετε την τελάτη. Σταματήστε. Όχι, αυτό σας λέω. Και όταν πήγε, λοιπόν, και όταν πήγε ο κύριος Κρεμαστινός στην Κεντρική Επιτροπή, όταν πήγε στην Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ και τους έδωσε την ατζέντα και τους ανακοίνωσε αυτά, ξέρετε τι του είπαν? Είσαι μα. Από τα νοσοκομεία βγάζουμε κυβέρνηση και θες να μας καταστρέψει το σύστημα. Ο κύριος Κρεμαστινός μπορεί να βγει να με διαψεύσει, εάν δεν έγινε αυτό τότε. Λοιπόν, αυτή είναι η νοοτροπία που υπήρχε. Αυτή είναι η νοοτροπία. Και εγώ σας λέω, λοιπόν, πώς θα μπει στη σειρά. Να βάλουμε οικογενειακό γιατρό. Με τη σειρά, εσείς λέτε ότι τα πηγαίνετε στην πρωτοβάθμια. Στην πρωτοβάθμια. Να το εξηγήσω λίγο. Σε τρία λεπτά. Δεν θέλω να πάω από τρία λεπτά. Ένα λεπτό. Λέτε λοιπόν πολυιατρία, όλα αυτά εντάσσονται στο ΕΣΥ. Ωραία. Νοσοκομείο στο ΕΣΥ. Λέτε ότι δεν πρέπει όποιος θέλει για του πόνες ο κάλος να χώνεται σε ένα νοσοκομείο, να ξαπλώνει ανάσκελα και να ξοδεύει η πατρίδα χωρίς λόγο. Σωστό. Εγώ το βλέπω σωστό αυτό. Αλλά για να γίνει όλο αυτό, θα πρέπει να υπάρχει προπαιδεία, να υπάρχει αλαξινοτροπία, να υπάρχει οικογενειακός γιατρός σοβαρός. Πώς θα διασφαλίσετε ότι ο οικογενειακός γιατρός δεν θα παίρνει το φακελάκι για να βάλει την υπογραφή να πάει ο άλλος ο καημένος στο νοσοκομείο? Με τη σειρά, με τη σειρά. Καταρχάς, τώρα φτιάχνουμε το πρωτοβάθμιο σύστημα και κάνουμε την εισαγωγή του οικογενειακού γιατρού, που όμως, για να πω στο τελευταίο, δεν τον έχουμε κρατήσει ως απόλυτο θηροφύλακα όπως το κάνουν στη Μεγάλη Βρετανία. Το φακελάκι που υπάρχει, εκεί που υπάρχει πολύ μεγάλη εξουσία. Εδώ ο οικογενειακός γιατρός δεν θα έχει τόσο μεγάλη εξουσία, γιατί θα μπορεί ο ασθενής να πηγαίνει κατευθείαν σε ειδικό γιατρό, ο οποίος επίσης θα τον παραπέμπει στο νοσοκομείο. Δεν τον έχουμε κρατήσει δηλαδή αποκλειστικά στον οικογενειακό αυτό το προνόμιο όπως είναι στη Μεγάλη Βρετανία. Άρα δεν θα έχει τόσο μεγάλη εξουσία, άρα θα έχει τόσο μεγάλη δύναμη να ζητάει φακελάκι. Τώρα. Λοιπόν, αν δεν βάλει ο οικογενειακός γιατρός στην υπογραφή του, πώς θα πάω στο κέντρο υγείας στη Βρετανία? Στη Βρετανία γίνεται έτσι. Στην Ελλάδα θα μπορεί να πας και στον ειδικευμένο γιατρό, στον δικό, στον καρδιολόγο ας πούμε, και να δώσει και αυτός χαρτί για να πας στο νοσοκομείο. Στον ιδιωτικό μου γιατρό. Ή στο συμβεβλημένο του ΕΟΠΗ γιατρό, ή στο όποιον γιατρό θες να πας στη δόση. Δεν θα είναι υποχρεωτικά να πας μόνο από τον οικογενειακό. Στην Βρετανία είναι μόνο από τον οικογενειακό. Ο οικογενειακός γιατρός στη Μεγάλη Βρετανία σε καθοδηγεί και προς τα μπροστά, δηλαδή προς την δευτεροβάθμια, αλλά και προς δεξιά και αριστερά σε άλλες ειδικότητες. Εμείς το κρατήσαμε και, μόνο. Αν είμαι έργος και αποκλειστικό. Αν είμαι έργος και ανασφάλιστος, που είναι της μόδας τώρα. Τώρα λέμε πάντα για τον ασφαλισμένο. Εμείς στο πρωτοβάθμιο σύστημα δώσαμε πρόσβαση και στους ανασφάλιστους. Αυτή είναι η μεγάλη μεταβολή του παιδί. Λέει πλέον στο πρωτοβάθμιο σύστημα θα μπορεί να μπαίνει και ο ανασφάλιστος. Και αυτός θα πηγαίνει. Μην διακόπτω. Για το πρωτοβάθμιο μιλάμε. Και αυτός θα πηγαίνει στο νοσοκομείο με χαρτί από την πρωτοβάθμια μέσα από τα πολυιατρία όμως. Λέει μέσα από τα αστικού τύπου κέντρα υγείας. Τώρα, παράλληλα, πάμε να φτιάξουμε και τη δευτεροβάθμια, όπως σωστά είπατε. Έχουμε ανακοινώσει τα απογευματινά χειρουργεία. Ένα άλλο μέτρο που θα πάρουμε, το έχουμε πάρει από τις ΗΠΑ, είναι ότι κάθε μήνα, ήδη ξεκινήσαμε με τους διοικητές, θα προχωρήσουν και τους γιατρούς, θα βγαίνει στο διαδίκτυο η δράση κάθε κλινική σε κάθε νοσοκομείο. Η δράση θα πει πόσα χειρουργεία κάνανε, πόσους θανάτους είχε το κάθε χειρουργείο. Οι θάνατοι μετράνε από ό,τι είδα στην Αμερική μέχρι και δύο μήνες μετά από την έξοδο στο χειρουργείο. Δεν είναι μόνο πάνω στο χειρουργείο, και δύο μήνες μετά παρακολουθούν ασθενή. Οπότε θα ξέρεις πριν πας να επιλέξεις γιατρό και νοσοκομείο την απόδοση εκάστης κλινικής. Εμείς τώρα η διοίκηση θα μπορεί να ξεχωρίζει την απόδοση του κάθε γιατρού. Όλα αυτά στο τέλος του συστήματος, γιατί δεν γίνεται όλος μια μέρα, θα έχουν να συνδεθούν και με την αμοιβή των γιατρών. Και πιστεύετε ότι αυτή η οίκη ανοχής, διότι περίκων ανοχής πρόκειται, που κάνουν συμβάσεις με τους νεκροθάφτες για να πουλάνε τους νεκρούς. Είναι πιο σκληρός από μένα, εντάξει τώρα. Εγώ δεν θα τα πω αυτά τώρα. Πιστεύετε. Δεν λέω ότι είναι τώρα. Όχι, με συγχωρείτε. Είναι πολύ σκληρό. Δεν φταίνουν οι γιατροί, αλλά όχι, δεν είναι και όλοι έτσι. Αυτοί λοιπόν θα μπουν σε τάξη. Αυτοί, όχι, δεν φταίνει οι γιατροί σε αυτό. Ναι. Φταίνει οι διοικήσει, οι διορισμένε. Ένα λεπτό. Κυρία Νεμοδουρά, σα παρακαλώ. Κάντε πολύ. Ένα λεπτό, κύριε Υπουργέ. Κυρία Νεμοδουρά, κάντε μου τη χάρη. Εγώ δεν δίνω εξετάσει σε γιατροί. Να με ψηφίσουν. Ελάχιστα και Παναγία. Λέτε να καταλαβαίνετε. Εσείς τα λέτε, εγώ τα ακούω. Επειδή φοβάται τον πίσω σας, το λέει σε μένα. Όχι, όχι, ένα λεπτό. Πείτε το, γιατί δεν το λέτε από εδώ. Άμα είχα πει εγώ αυτά, άλλο πράγμα. Στον κ. Τενταφυλόπουλο. Άλλο πράγμα. Άλλο είπα, κύριε Υπουργέ. Στον κ. Τενταφυλόπουλο θα πείτε κάτι για του νεκροθάφτες γιατρούς. Δεν σα έχω ακούσει ακόμα. Όχι, δεν καταλάβατε. Ποιο είπε. Οι νεκροθάφτες. Οι νεκροθάφτες είπε, δεν είπε του γιατρού. Ένα λεπτό, να τα πω όλα. Σα αρέσει, κύριε Υπουργέ, τώρα να ενοχοποιείτε του γιατρού. Εμένα η ιδέα του να υπάρχουν στατιστικά στοιχεία για κάθε κλινική, ώστε να ξέρει πόσου έθαψαν και πώς έστειλαν στον Άδη
και πόσους γιατρέψαν, με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Το βρίσκω πολύ σωστό. Η ιδέα να απομακρυνθούν όλα αυτά τα κοράκια από τα νοσοκομεία με το προσωπικό το διορισμένο από τα βρωμοκόμματα, έτσι όπως το είχαν κάνει, ούτως ώστε να κάνουν ακόμα και συμβάσεις με τους νεκροθάφτες, αυτό είπα, δεν είπα νεκροθάφτες γιατρός. Αυτό είναι απαράδεκτο. Πάμε λοιπόν τώρα να μας εξηγήσετε ότι πώς εσείς εν μέσω άπλετης φτώχειας, μιζέριας και τροϊκανής νοοτροπίας θα κατορθώσετε να βάλει μια τάξη ούτως ώστε ο ένας ασθενής ή το τελευταίο που του μείνε, τι του μείνε, ένας δικαστής να τον δικάζει και ένας γιατρός τουλάχιστον να τον παρηγορεί. Πάμε λίγο. Καθώς ως προς το 5 ευρώ που είναι τόσο μεγάλη φάση, και άκουσα και μια κυρία να λέει, εμείς δεν έχουμε θεσπίσει κανένα 5 ευρώ. Το 5 ευρώ έχει θεσπιστεί στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Ήταν στην αρχή 3 ευρώ, θεσπίστηκε το 2003. Έγινε από το Πασόκ, από τον Γιώργο Παπανδρέου. Έγινε 5 ευρώ επί Λοβέρντο, επί Γιώργο Παπανδρέου. Υπάρχει. Αυτό το οποίο έχει συμβεί τώρα στα νοσοκομεία, στα εξωτερικά ιατρία των νοσοκομείων και στα κέντρα υγείας του ΕΣΥ. Στα εξωτερικά ιατρία των νοσοκομείων, στα νοσοκομεία και στα κέντρα υγείας του ΕΣΥ. Δηλαδή και στη δευτεροβάθμια και στην πρωτοβάθμια του ΕΣΥ είναι ο νόμος για τα 5 ευρώ. Τώρα ερχόμενα τα πολυατρία του ΕΟΠΗ και μεταβαλλόμενα σε κέντρα υγείας του ΕΣΥ. Αν το καλοκαίρι δηλαδή χτυπήσει το πόδι και πάει στο κέντρο υγείας στη Χαλκιδική, θα σου πάρουν 5 ευρώ. Ακριβώς. Δεν το κάνουν λόγω Γεωργιάδη. Υπάρχει πριν το Γεωργιάδη. Το ξεκαθαρίζω. Εντάξει, τα κακά μπορούμε να τα αφαιρέσουμε, κύριε Υπουργέ. Τώρα μιλάτε. Εδώ, κύριε Πατούλη, γυρίζει τα κανάλια και είπα το νέο χαράτσι στην Ελλάδα. Μιλάτε τώρα, αυτά τώρα δεν φτάνουν. Πατούλη, σε λίγο θα πάρει το λόγο. Συγχωρώ, καταλαβαίνω. Τώρα έχετε τα θέματα. Λοιπόν, επανέλθω. Άλλοι να σα συγχωρέσω, κύριε Υπουργέ. Πείτε ένα λεπτό. Τι είπαμε, μία τάξη. Λοιπόν, τα 5 ευρώ λοιπόν υπήρχαν. Τώρα που θα ενοποιηθεί το σύστημα, όταν θα γίνουν οι ενιαίες μονάδες, λέτε αστικού τύπου κέντρα υγείας, ο νόμος προβλέπει μεταβατικό διάστημα μέχρι το 31 Δεκεμβρίου του 2014, δηλαδή μέχρι το τέλος του χρόνου. Θα δούμε με ποιους όρους και προϋποθέσεις θα μπει συνολικά το εισιτήριο στην υγεία. Θα έχουμε κάνει πρώτα τις προσλήψεις των οικογενειακών γιατρών, θα έχουμε κάνει τους νέους συμπεριβλημένους, θα έχουμε δώσει διέξοδο στη συνταγογράφηση δωρεάν στους ασφαλισμένους μας και αν αυτό λειτουργεί το σύστημα, θα δούμε τι θα κάνουμε και με το εισιτήριο. Ωραία. Αυτό έχουμε πει στον νόμο, δεν έγινε σήμερα, είναι γραμμένο στον νόμο. Ο λόγος στον κύριο Πατούλη. Γιατί σήμερα σε διάρκεια τηλεοπτικής εκπομπής στο Μέγκα με τον Γιώργο Οικονομία που καλείστε ανίκανο τον Υπουργό και δημιουργήσατε τόση ένταση. Τι ήταν αυτό που σας ενόχλησε? Όχι στον κύριο Οικονομία, νομίζω ήταν πιο πρωί στο Sky. Καταρχήν... Είχα την... ναι, δεν ήταν στο, δεν ήταν στο Μέγκα, ήταν στο Sky. Σε ποια εκπομπή, να πούμε την εκπομπή των συναδέλφων. Λοιπόν, ακούστε, καταρχήν να σας απαντήσω γι' αυτό, αλλά πρέπει να πω τουλάχιστον 2-3 επιγραμματικά πράγματα. Όχι, θέλω πρώτα να μου απαντήσετε γιατί για μένα η ουσία αρχίζει από εκεί. Για ακούστε. Βγείτε εσείς δεξιώσον. Αφήστε πείτε... τα δεξιώσον. Η υγεία δεν έχει. Αυτό είναι το κακό μας. Είδατε τι είπατε. Κύριε Πατούλη, το λέω για τους κακοπροαίρετους. Αν το έλεγε ένας αριστερός, θα έλεγε για λόγους πολιτικούς. Με αυτή την έννοια είναι κατανοητό. Με αυτή την έννοια είναι κατανοητό. Είναι σαφές ότι αυτή τη στιγμή ο κύριος Γεωργιάδης προσπαθεί να κάνει πράγματα τα οποία μου φαίνονται ότι είναι σε ένα χαρτί γραμμένα που του το έχουν δώσει, το οποίο δεν το έχει συζητήσει παρά με κάποιους συμβούλους και το οποίο προσχηματικά συζητάμε όλοι οι υπόλοιποι και τελικά κάνει αυτό που είναι γραμμένο στο χαρτί. Εγώ το θεωρώ και φυσιολογικό, διότι ο Υπουργός Υγείας δεν μπορεί μέσα σε 2 μήνες να έχει μάθει και την υγεία και να διορθώσει και την υγεία. Άρα λοιπόν ο ρόλος είναι σαφής, αλλά αυτός ο ρόλος σαφέστατα επίσης δημιουργεί οριζόντιες καταστάσεις οι οποίες πολλές φορές είναι και ανθρωποκτόνες. Το ξαναλέω, είναι ανθρωποκτόνες. Και δεν αναφέρομαι μόνο στους συναδέλφους μου, κύριε Τριανταφυλόπουλε, που μπορώ να πω 2 κουβέντες, αλλά ακόμα και στο σύστημα της δημόσιας υγείας, το οποίο δημιουργεί ανυπόφορο για κάποια κλιμάκια κατοίκων πολιτών της χώρας μας, τα οποία πλέον όταν χάσουν την υγεία τους, πάβουν και να ελπίζουν ότι θα θεραπευτούν. Δεν θα μιλήσω μόνο για τους ανασφάλιστους, που αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα στη χώρα μας, διότι σε όλη την Ευρώπη υπάρχουν άνεργοι, αλλά είναι ασφαλισμένοι. Πώς μπορούμε σαν χώρα λοιπόν να δεχτούμε που είμαστε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να συζητάμε με την Τρόικα και με τους κάθε από αυτούς τους με τα κολάρα και να μην έχουμε πείσει ότι κάτι πρέπει να κάνουμε για τους ανασφάλιστους. Είδατε τι είπε ο κ. Γεωργιάδης? Ότι στο παιδί, λέει, θα φροντίσουμε τους ανασφάλιστους. Πριν λίγο είχε πει ότι το 5 ευρώ
θα είναι αυτό που θα φροντίσει το όνομα του ανασφάλιστου. Σε άλλη εκπομπή είπε ότι σε 6 μήνες θα εφαρμόσουμε το 5€ για να βρούμε του ανασφάλιστου. Άρα, πότε θα φροντίσουμε του ανασφάλιστου οι οποίοι συνεχώ αυξάνονται. Το δεύτερο. Ακούστε, η μεταρρύθμιση δεν ξεκινάει με μπαλώματα. Μπαλωματική πολιτική σε αυτήν τη χώρα δεν μπορεί να υπάρξει σήμερα. Γιατί? Διότι όταν δεν έχει, ρωτήστε τον κύριο Γεωργιάδη, έχετε κύριο Γεωργιάδη υγειονομικό χάρτη της χώρας που να ξέρετε πόσους γιατρούς θέλουμε, ανά ειδικότητα και περιφέρεια για την επόμενη πενταετία έστω? Πιστεύω να μου απαντήσετε, η απάντηση δεν το έχετε. Αφού θα απαντήσω εγώ. Θα μου απαντήσετε, ωραία. Και εγώ θέλω να απαντήσω. Όχι, όχι, κύριε Νεμοδουρά, θα παρακαλέσω. Συγγνώμη. Υπό αυτή την έννοια, γιατί ήμουν στην εδώ λοιπόν δημιουργείται μία μεταρρύθμιση χωρίς να έχει αρχή, μέση και τέλος. Και ξέρετε γιατί το λέω? Διότι αυτή τη στιγμή τα περισσότερα πράγματα τα οποία συζητάμε, λέμε ας πούμε για τους εξειδικευμένους γιατρούς. Ξέρουμε πόσους εξειδικευμένους και ποιες ειδικότητες αναπεριφέρεια χρειάζεται η χώρα μας? Ή έτσι λέμε, ξέρεις, τρεις το λάδι, τρεις το ξύδι, ας βάλουμε και μερικούς εξειδικευμένους γιατρούς? Το ξέρετε ότι λήγουν οι συμβάσεις των εξειδικευμένων γιατρών και το Μάρτιο, και ακόμα λέμε θα συζητήσουμε για τους εξειδικευμένους γιατρούς πότε θα κάνουν και με ποιο τρόπο συμβάσεις? Τρία. Είναι σαφές ότι η πρωτοβάθμια περίθαλψη υγείας δεν ξεκινάει από τη θεραπεία. Ξεκινάει από την πρόληψη. Ξεκινάει από την διατήρηση της υγείας του πολίτη. Πώς θα γίνει η διατήρηση της υγείας του πολίτη? Έτσι πάλι μπαλωματικά λέει θα πάρουν οι γενικοί γιατροί, θα πιάσουν και λιγάκι από εδώ, θα φτιάξουμε την υγεία. Γιατί πάτε να κάψετε ένα εγχείρημα το οποίο διψάει 30 χρόνια η χώρα? Δεν είναι κακοί ούτε οι πολίτες, ούτε οι γιατροί, κύριε Τριανταφυλόπουλε, από τους Ευρωπαίους. Μου επιτρέπετε? Εγώ σας είπα να ρωτήσετε, όχι να κάνετε εισήγηση, ναι, αλλά, συνεδρίου. Ναι, αλλά επειδή διότι... μου είπατε, γιατί είπα δεν γνωρίζουν να κάνουν υγεία, θα πρέπει να σας επιχειρηματολογήσω ότι αυτή τη στιγμή, όταν μιλάμε για διατήρηση της υγείας του πολίτη, ξεκινάμε και από τα εμβόλια. Το εκλαμβάνω στο τοποθέτηση. Κάνω ένα μικρό διάλειμμα, επιστρέφω κοντά σας, θέτετε τα ερώτημα, απαντάει. Βεβαίως, ναι, να ολοκληρώσω. Στον καθένα θα έρθει. Κυρία Νεμοδουρά, μην δυσανασχετείτε. Θα έρθει και η δική σας σειρά. Δεν δυσανασχετείτε. Λέτε να. Βέβαια. Γι' αυτό λέω. Απλά ας υποθέσουμε ότι ήταν μια τοποθέτηση αρχική για να θέσει λίγο τα πιο κέραια τα ερωτήματα. Υπό την ιδιότητα του Προέδρου, διάλειμμα και επιστρέφουμε. Αναβρασμός επικρατεί στο χώρο της υγείας αφού το πρωτοβάθμιο Εθνικό Δίκτυο Υγείας ή αλλιώς Παιδί, το οποίο οραματίζεται ο Υπουργός Υγείας Άδωνης Γεωργιάδης, βυθίζεται σε πλήθος λειτουργικών προβλημάτων με άμεσες συνέπειες για την εξυπηρέτηση των αυξανόμενων αναγκών των πολιτών. Ειδικότερα οι περισσότεροι από τους συνολικά 4.998 γιατρούς, δηλαδή 2.780 γιατροί του πρώην ΙΚΑ, επέλεξαν να κρατήσουν τα ιατρεία τους παρά να μείνουν στο δημόσιο σύστημα πρωτοβάθμιας υγείας, δηλαδή το παιδί. Αυτός ο αριθμός ίσως αποτελέσει και διαπραγματευτικό χαρτί του Άδωνη Γεωργιάδη απέναντι στο κλιμάκιο της Τρόικας, αφού δίχως καθεστώς διαθεσιμότητας 8 μηνών και μισθοδοσίες μέχρι ποσοστό 70% του καθαρού μισθού, επιτυγχάνεται απομάκρυνση 2.200 γιατρών που ζητούσε επιτακτικά η Τρόικα. Τα δύσκολα όμως φαίνεται πως μόλις τώρα αρχίζουν, αφού ο Υπουργός Υγείας θα κληθεί να καλύψει κενά σε ειδικότητες γιατρών που θα προκύψουν σε όλη τη χώρα. Σημαντικές δυσκολίες αναμένεται να παρουσιαστούν σε επαρχιακές πόλεις που δεν υπάρχουν ιδιώτες γιατροί συμβεβλημένοι με τον ΕΟΠΗ διαφόρων ειδικοτήτων όπως καρδιολόγοι, παιδίατροι και άλλοι.
Τεράστιο πρόβλημα παρουσιάζεται ήδη σε Θεσσαλία και Στερεά Ελλάδα, αφού μόλις 3 στους 10 γιατρούς δέχτηκαν να ενταχθούν στο πρωτοβάθμιο Εθνικό Δίκτυο Υγείας, ενώ ο χρόνος πιέζει ασφυκτικά, αφού το νέο μοντέλο πρωτοβάθμιας υγείας πρέπει να είναι σε πλήρη λειτουργία από τις 20 Μαρτίου. Στους σχεδιασμούς του Άδωνη Γεωργιάδη είναι και η επικουρική πρόσληψη για λίγο χρονικό διάστημα 1000 συμβασιούχων γιατρών του πρώην ΙΚΑ, προκειμένου να ανοίξουν τα πολυιατρία, αν και αυτό αναμένεται να προκαλέσει τεράστιες αντιδράσεις. Οργή όμως προκάλεσαν και οι δηλώσεις του Άδωνη Γεωργιάδη σε πρωινή εκπομπή του Μέγκα για το εισιτήριο των 5 ευρώ που θα κληθούν να καταβάλουν όσοι θα προσέρχονται για επίσκεψη στα πολυιατρία του παιδί, αναφέροντας χαρακτηριστικά πως το συγκεκριμένο ποσό είναι ευτελές, ενώ τα χρήματα θα πηγαίνουν ως πόρος για την εξέταση των ανασφάλιστων. Είναι αλήθεια ότι από τότε που θα ξεκινήσει το παιδί θα δίνει και 5 ευρώ ο ασφαλισμός? Σε όλα τα κέντρα υγείας του ΕΣΥ. Όχι τώρα, από τη θεσμοθέτηση των κέντρων υγείας υπάρχει το 5 ευρώ. Ρωτάω, εγώ που θα πηγαίνω το παιδί μου σε ένα γιατρό του ΕΟΠΗ, θα δίνω 5 ευρώ? Εφόσον έχουν γίνει κέντρα υγείας του ΕΣΥ, ισχύει ο νόμος μέσα σας. Ναι, λοιπόν, άλλη αύξηση. Τι άλλο είναι να σας πω? Σας είπα, εφόσον έχει γίνει κέντρο υγείας του ΕΣΥ, λειτουργεί με τον νόμο του ΕΣΥ. Αυτό ίσχυε και πριν, δεν άλλαξε κάτι. Εγώ μέχρι χθες δεν πληρώνα. Τώρα πάλι θα αρχίσουμε. Στο κέντρο υγείας του ΕΣΥ πληρώνατε. Κύριε Γεωργιάδη, στο κέντρο υγείας εγώ πήγαινα σε έναν καρδιολόγο, σε έναν παιδίατρο το παιδί μου. Στο κέντρο υγείας του ΕΣΥ πληρώνατε. Εγώ πήγαινα το παιδί μου στον καρδιολόγο της γειτονιάς. Ναι. Πληρώνα. Στη γειτονιά δεν θα πληρώνω, σου το λέω. Τώρα θα πληρώνω σε ένα παιδί της γειτονιάς. Αν πας σε συμβεβλημένο γιατρό καρδιολόγο, όχι σου λέω. Πώς όχι, λέει, ναι. Δεν έχετε καταλάβει, κύριε Νοστάτη, το σύστημα και σας παρασύρει πολύ. Σας απαντάει, δεν καταλαβαίνετε. Σας λέω. Σας απαντάει. Όχι, είπατε. Πήγα στον καρδιολόγο της γειτονιάς μου. Στον καρδιολόγο της γειτονιάς μου δεν θα πληρώνεις. Εάν επιλέξεις να πας στη μονάδα θα το πληρώσεις. Να πούμε τα πράγματα πώς είναι τώρα, γιατί τώρα θα είναι ένα λεπτό, κύριε Παγώνη, ένα λεπτό. Ελάτε, κύριε Παρασκευόπουλο. Άρα δεν θα πληρώνουμε στο γιατρό το ΕΟΠΗ που θα πηγαίνουμε? Όχι, θα πληρώνετε. Στο οίκημα, στο νεοποίη, στο παιδί, θα πληρώνει. Ο κόσμος όπου δεν πλήρωνε μέχρι τώρα θα πληρώνει 5 ευρώ με την προσέγγιση. Για να πάει 7 φορές. Θα πληρώνει 35. Κύριε Παρασκευόπουλε, γιατρούς το νέο σύστημα. Να σας πω. Συγγνώμη. Ελάτε μέσα. Πανικός. Μπέρδεμα. Δεν ξέρεις ποιος έχει δίκιο και ποιος άδικο. Λοιπόν, λόγος στον κύριο Πατούλη. Ευθέως τώρα. Βεβαίως. Καταρχήν, επειδή άκουσα ότι δεν θα πληρώνει συνταγογράφηση, αλλά θα πληρώνει όταν τον εξετάζει. Μα η συνταγογράφηση είναι ιατρική πράξη. Και εδώ ακριβώς δείχνει ότι οι συνεργάτες του κυρίου Υπουργού ή άσχετοι είναι ή δεν τον ενημερώνουν. Ή δεν είναι γιατροί. Εδώ λοιπόν, και μάλιστα χρυσοπληρωμένοι πιθανολογώ, θα έλεγα λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή θα πρέπει να σοβαρευτούμε. Να σοβαρευτούμε επιτέλους. Δεν μπορεί να ακούμε κάθε πρωί διαγγέλματα και να ανοίγει ένας άλλος κύκλος και να φεύγουμε από τα προβλήματα που είναι υπαρκτά στον κόσμο. Λέω λοιπόν. Ήτανε εφόσον θα το κάνεις σε ένα εξάμηνο αυτό, εάν το κάνεις σε ένα εξάμηνο, να το ανοίξει τώρα. Δεύτερον, είναι δυνατόν να μιλάει ότι το ζήτημα της συνταγογράφησης δεν είναι ιατρική πράξη? Τότε ας πηγαίνεις στα φαρμακεία να συνταγογραφούν. Δεν είναι σοβαρά αυτά, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Αν πάει κάποιος υπουργός στα άλλα συστήματα της υγείας και μπορέσει να επισκεφτεί πώς γίνονται, θα μάθουν έστω για μια εβδομάδα. Κύριε Υπουργέ. Πρώτα απ' όλα, έχω επισκεφτεί πάρα πολλές χώρες ήδη για να μάθω. Δεν σας πάνε εκεί που πρέπει ενδεχομένως? Ναι. Εγώ δεν διακόψα και δεν θέλω καθόλου να κάνω διάλογο στο πρωινό ύφος με τον κύριο Πατούλη. Λοιπόν, πάμε λοιπόν με τη σειρά. Καταρχάς, αυτό που είπα στην εκπομπή είναι αυτό που σας λέω και τώρα. Στο νόμο του ΕΣΥ ίσχυε το 5 ευρώ. Όταν θα ολοκληρωθεί το δικό μας σύστημα και θα γίνει η συγχώνευση των πολυιατρίων και θα γίνουν τα αστικά κέντρα υγείας, εκεί, σε αυτό αναφέρομαι, θα ισχύει το 5 ευρώ όπως ισχύει στο ΕΣΥ και στα εξωτερικά ιατρία. Η συνταγογράφηση, εγώ πουθενά δεν είπα ότι δεν είναι ιατρική πράξη. Αυτό το οποίο είπαμε και λέμε είναι ότι με την προσθήκη των 2.500 οικογενειακών γιατρών και με την προσθήκη 2.500 συμβεβλημένων επιπλέον, προσδοκούμε ότι όγκος συνταγογραφήσεως θα γίνεται έξω από το σύστημα, έξω από τα αστικού τύπου κέντρο υγείας δηλαδή. Δηλαδή θα έχουμε τους συμβεβλημένους και τους οικογενειακούς έξω, ως πρώτο βήμα.
τα αστικού τύπου κέντρα υγείας ως τη δομή, σαν λέμε, μικρά νοσοκομεία πρωτοβάθμιας και μετά την δευτεροβάθμια και την τριτοβάθμια. Τι θα κάνουν και δηλαδή αυτοί οι γιατροί? Με τη σειρά, κύριε Παπαδόπουλο. Απλώς για να μπορεί να γίνει, να γίνει κατανοητό το σχέδιο που έχετε. Η πρωτοβάθμια θα μπορεί να σου κάνει μικροβιολογικές εξετάσεις, θα μπορεί να σου κάνει άλλου τύπου εξετάσεις. Δηλαδή, άμα τον εξετάσει κάποιος, θα μπορεί να σου δέσει ένα πόδι, θα μπορεί να σου κάνει διάπραγμα. Αν κάποιος τον εξετάσει και χρειάζεται θεραπεία, θα το συνταγογραφήσει. Εάν κάποιος τον εξετάσει, θα μπορεί να του κάνει και συνταγογραφία μέσα φυσικά στο αστικό τύπου κέντρο υγείας. Αλλά όποιος θέλει μόνο συνταγογραφία, θα βρίσκει χιλιάδες γιατρούς για δωρεάν συνταγογραφία έξω. Αυτό λέω. Συνταγογραφία δεν είναι ιατρική πράξη, κύριε. Είναι ιατρική πράξη, είναι κύριε. Στο γιατρό είπα να πάει. Ξέρετε τι σημαίνει, αν θα πρέπει να πάρει το φάρμακο της χοληστερίνης. Μα σας είπα εγώ να το γράψω εγώ. Ο γιατρός το γράψει. Πρέπει να το συζητήσει, πρέπει να το πάρει. Πόσο σημαίνει. Είναι κάτι που καταλάβατε αυτό που είπα. Δεν είναι ιατρική αυτό, κύριε Υπουργέ. Λυπάμαι. Αυτά που όποιος σας τα έχει δηλαδή, συγγνώμη, ο γιατρός να μην γράφει δηλαδή έξω από το σύστημα. Ο γιατρός, όχι. Η συνταγογραφία είναι ιατρική πράξη. Η συνταγογραφία είναι ένα ιατρική το, πράξη. Κυρία Ανεμοδωρά, μην φωνάζετε. Όχι, συγγνώμη, αλλά έχουμε χάσει την ιατρική. Τι δεν καταλάβατε αυτό που είπα. Είπα εγώ ότι δεν είναι ιατρική πράξη συνταγογραφία. Να, είπα. Να θα κάνουν συνταγογράφηση οι οικογενειακοί γιατροί και οι συμβεβλημένοι δωρεάν. Πού θα βρίσκονται αυτοί οι οικογενειακοί γιατροί? Παντού, σε όλη την Ελλάδα. Δεν πάμε λοιπόν τώρα. Να ρωτήσω κάτι. Για τον οικογενειακό χάρη. Όχι, όχι, όχι. Και αυτή την αλήθεια τη διατεταγμένη συνταγογραφία που τάρπαζαν οι γιατροί από τι φαρμακευτικέ εταιρείε. Με ηλεκτρονική συνταγογράφηση, ένα κύριε Τριανταφυλόπουλε. Αυτή την απίστευτη αλήθεια. Ακούστε. Που τα έπαιρναν κύριε κανονικά. Ποιο έφταιγε σε αυτό, κύριε Τριανταφυλόπουλε? Όχι, μου λέει, κύριε Ανεμοδουρά, εγώ δεν ψάχνω ψήφου από του γιατρού. Αν μου λέτε ότι δεν γινόταν εμένα που το έβγαλα και έγινε τη Μουρλή. Γινόταν γιατρέ. Γινόταν γιατρέ. Γελάνε οι συναδελφοί σα. Ακούστε με. Σας παρακαλώ και θέλω να μου ακούσετε. Τις εξαιρέσεις των κακών συναδέλφων, πρώτοι εμείς τους απεμπολίσαμε. Επιτρέψτε. Από τα πειθαρχικά μας. Ποιάδε, να μην βάλω τα γέλια τώρα. Μας, τα πειθαρχικά κυνηγούσαν εμένα. Εκεί. Αντί κύριε, για τους γιατρούς. Κύριε Τριανταφυλόπουλε, ακούστε. Εγώ παράτησα την ιατρική στο τέταρτο έτος. Εμένα κυνηγούσαν τα ιατρικά, όχι τους γιατρούς. Τους γιατρούς τους βγάζαν λάδι. Πήγαιναν οι γιατροί εκεί. Ένα γιατρό καταδίκασαν, μόνο τον Ανεβλαβή, γιατί είχε, είχε τσακωθεί με τον κύριο Γεωργιάδη. Εμείς ναι. Θα βρήκαμε τον Ανεβλαβή. Κανένα, ζητήσει, δεν πείραξαν τα πειθαρχικά ποτέ. Κύριε Τριανταφυλόπουλε, δεν είναι να μην χάσουμε αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Πάμε μια βόλτα, συγγνώμη, πάμε μια βόλτα στον κόσμο. Ο ορισμός της ακαιρεότητας του γιατρού. Ο Ανεβλαβής. Αλλού είναι το πρόβλημα όμως, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Δεν ήταν στους γιατρούς. Έχω ακόμα να πω και να τα καταλάβω. Κύριε Τριανταφυλόπουλε. Ένα λεπτό, Βάνα, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Κύριε Ανεβλαβή. Αλλού το πρόβλημα. Επί της ουσίας μπορούμε να μείνουμε. Εγώ δεν αμφισβήτησα πάντως. Λοιπόν, αλλού είναι το πρόβλημα για τη συνταγογράφηση που έκαναν παλαιότερα. Μου επιτρέπετε λίγο. Ο λόγος στον κύριο Παπαχριστόπουλο. Έτσι κι αλλιώς. Αλλά έχω να πω ένα τελευταίο. Δεν είστε στο ίδιο πολιτικό. Επειδή είπε ο κύριος. Στον ίδιο πολιτικό χώρο. Ένα λεπτό, κύριε Υπουργέ. Στον ίδιο πολιτικό χώρο. Για να σα απαντήσει πρώτα. Επειδή είπε ο κύριος πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών για τον υγειονομικό χάρτη, μου το είπε και σε άλλη μια εκπομπή. Πράγματι, η ελληνική πολιτεία έχει δώσει 6 εκατομμύρια μέχρι στιγμή τον υγειονομικό χάρτη, χωρίς να έχει παραληφθεί εξ ολοκλήρου. Πριν πάω, εγώ έχει δοθεί τα 6 εκατομμύρια. Λοιπόν, παρόλα τα αυτά, εγώ τους πίεσα όσο μπόρεσα. Έχω πάρει οικογενειακό υγειονομικό χάρτη, έχουμε ανεβάσει το διαδίκτυο. Δεν είναι όμως real time, είναι. Η εικόνα παρουσιάζει είναι 6 μήνες πριν, ας πούμε. Παρά τα αυτά, όπως είπε και ο κύριος Κυριόπουλος σε μια άλλη εκπομπή που ήμασταν με τον κύριο Πατούλη στην ΕΤΑ, αν θυμάμαι καλά, αυτός ο υγειονομικός χάρτης. Ναι, στην Δουτού για την ακρίβεια. Αυτός ο υγειονομικός χάρτης επαρκεί για να κάνει σχεδιασμό. Άρα λοιπόν γνωρίζουμε από τι καρκίνους πέθανε ο κόσμος το τελευταίο χρόνο. Πόσοι ήταν, πόσους γιατρούς χρειαζόμαστε. Μέχρι τον προηγούμενο χρόνο τα γνωρίζουμε όλα, ναι. Ναι. Α, κύριε Τριαντα... Γιατί δεν είναι γνωστό, κύριε Υπουργέ. Κύριε Τριαντα... Κύριε Υπουργέ, επιτρέψτε μου, επειδή ήμουν στην Επιτροπή. Σας το πει ο κύριος Κυριόπουλος και δεν διαφωνήσατε. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι δεν έχετε υπομονή, αφού έχετε διακόψει όλο το πάνελ επανειλημμένα. Σε αυτό που λέει. Ακούστε κάτι. Άλλο συνδικαλισμός, άλλο ιατρική πράξη, άλλο η εκπομπή. Στο διάλογο λοιπόν πρέπει να σέβεσαι συνομιλητές σας. Ο Δήμαρχος Αγίας Παρασκευής που είναι και συνάδελφός σας, ο άνθρωπος δεν άνοιξε το στόμα του, δεν έχει ενοχλήσει κανένα. Λέτε να είναι λιγότερο γιατρός ή άνθρωπος από εσάς, μπορεί να έχει αγανακτήσει μέσα του και να έχει γίνει όμως πύραυλος, αλλά περιμένει τη σειρά του. Ένα λεπτό, κύριε Παπαχριστόπουλε. Καταρχήν, κύριε Τριανταφυλόπουλε,
Επειδή το δημόσιο νοσοκομείο είναι το δεύτερό μου σπίτι και δεν είχα και ποτέ ιδιωτικό ιατρείο και επειδή σε όσα χρόνια είμαι στα δημόσια νοσοκομεία έχω γνωρίσει δεκάδες υπουργούς. Ο κύριος Γεωργιάδης είναι τώρα υπουργός, πιθανόν να είναι ακόμα για 1-2 χρόνια, δεν ξέρω πόσο ας πούμε. Δεν έχω προσωπικά με κανέναν, ειλικρινά σας το λέω, γιατί νομίζω ότι είναι ο πιο ασφαλής τρόπος να χάσουμε την ουσία. Θέλω όμως να μου επιτρέψετε να πω, καταρχήν, θέλω να πω ένα θετικό εγώ για τον συγκεκριμένο υπουργό, ότι τολμάει και βγαίνει. Ο πρόεδρος σας βλέπει. Τολμάει και βγαίνει. Αυτό είναι άλλο θέμα. Τολμάει και βγαίνει. Μιλάει, δηλαδή δεν κρύβεται. Έτσι, αυτό να το αναφέρω. Με συγχωρείτε, εγώ τώρα μένω έκπληκτος. Να φύγω λίγο. Όχι, θα πείτε. Να φύγω. Να μείνετε. Πού να πάτε να φύγετε. Να φύγω να αυτό, πω αυτά που θέλω. Σαν τους Έλληνες με φύγετε με αυτά που λέτε, γιατί υπάρχει κόντρα μεταξύ. Το ότι βγαίνει. Το ξέρω. Λέτε να μην το ξέρω. Υπάρχει κόντρα, αλλά το θέμα μας είναι η κόντρα τώρα του Καμένου με τον υπουργό. Είναι άλλο το θέμα. Λοιπόν. Θέλω να θυμίσω, όχι άλλο. Είπα βγαίνει, με συγχωρείτε, είναι κάτι. Δεν συνηθίζονται τέτοιες συμπεριφορές. Όχι, ακούστε κύριε Τριανταφυλλόπουλε, κομπλεξικός δεν ήμουν στη ζωή μου ποτέ και δεν θα γίνω τώρα. Λοιπόν, ακούστε με τώρα. Δεν είναι, μην μου πάτε την κουβέντα αλλού. Άλλο κομπλεξικός, άλλο υποτακτικός. Να πω τώρα, ας πούμε. Να πω ότι βγαίνει, λέμε. Βγαίνει και μιλάει. Συγκρούεται. Λοιπόν, θέλω να θυμίσω το εξής. Δεν ξέρω ακριβώς τι έχει πει ο κύριος Γεωργιάδης, αλλά. Από ό,τι θυμάμαι, νομίζω, είχε πει του παιδιά η Τρόικα χρειαζόταν, έπρεπε να τα πούμε αυτά τα πράγματα, καλό μας έκανε και κάτι τέτοια. Μπορεί να μην τα έχει πει και έτσι και να μην το μεταφέρω. Δεν θέλω εγώ δηλαδή να μεταφέρω ακριβώς. Εγώ θέλω να του θυμίσω τα εξής. Έτσι και χειρότερα τα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κύριε Τριανταφυλλόπουλε, θέλω να θυμίσω νούμερα, τα οποία δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανένας. Υπάρχουν 3 εκατομμύρια Έλληνες ανασφάλιστοι. Χτες κιόλας, προχτές. Ο κύριος Προβόπουλος, ο σεβαστός σε εισαγωγικά κύριος Προβόπουλος, είπε ότι το 30% των Ελλήνων είναι στα όρια της φτώχειας. Θέλω ακόμα να θυμίσω στον κύριο Γεωργιάδη και στον κάθε υπουργό αυτής της κυβέρνησης τα 2 εκατομμύρια τους ανέργους. Θέλω να του θυμίσω 3,5 εκατομμύρια Έλληνες που δεν μπορεί να είναι όλοι απατεώνες, χρωστάνε 63 δις φόρους διαπιστωμένους και δεν μπορούν να τους πληρώσουν. Θέλω ακόμα να του θυμίσω του υπουργού. 400.000 μαγαζιά το 9 μέχρι τώρα έχουν βάλει λουκέτο. Θέλω ακόμα να του θυμίσω ότι 1 εκατομμύριο παρέδωσαν πινακίδες. Θέλω ακόμα να του θυμίσω ότι είναι χιλιάδες τα νοικοκυριά που δεν έχουν αυτή τη στιγμή φως. Και πάμε τώρα στην ουσία. Τον αφορά άμεσα το νούμερο 3 εκατομμύρια ανασφάλιστοι. Για όσους ξέρουν από υγεία, και εγώ ξέρω, θέλω να μου επιτρέψετε να σου πω ότι ξέρω. Το ότι θα πάει, εγώ να σου πω κάτι, έχω καθιερώσει από μόνος μου και στον Ευαγγελισμό και στα κοινωνικά ιατρία που δουλεύω στο ελληνικό και ξέρω τι γίνεται, ακούστε με λίγο, το τάλιρο το έχω καταργήσει εγώ στην πράξη. Δηλαδή όταν κάποιος δεν έχει να πληρώσει το τάλιρο, παίρνει ένα χαρτί από μένα και εξετάζεται, αυτό είναι το θέμα. Ο Χράκη Λίδα Ένεση, κάνει 1.000 ευρώ. Είσαι ανασφάλιστος, θα τυφλωθείς. Καρκινοπαθείς, ανασφάλιστος, θα πεθάνει σαν το σκυλί. Ανασφάλιστος που πρέπει να χειρουργηθεί, θα πεθάνει σαν το σκυλί. Δεν ξέρω αν κοιμάται ήσυχος ο κύριος Γεωργιάδης με αυτά τα εκρηκτικά νούμερα που δεν μπορεί σε καμιά περίπτωση, σε καμία. Δεν είπα ότι ευθύνεται αυτό και αυτό, έτσι, για να είμαι ειλικρινής. Η υγεία έχει συνέχεια. Εγώ μιλάω με νούμερα αυτή τη στιγμή. Και επειδή τα ζω στο κοινωνικό ιατρείο, θα μου επιτρέψετε να πω το εξής. Δεν θα έπρεπε να κοιμάται κανένας υπουργός αυτής της κυβέρνησης. Και η Τρόικα, ή όποια Τρόικα, για να μην το εξειδικεύω. Να παραδεχτώ από τους πρώτους, κύριε Τριανταφυλλόπουλο, ότι κάναμε λάθη και έπρεπε να πληρώσουμε. Όχι να εξοντωθούμε όμως. Εξοντώνεται αυτή τη στιγμή η ελληνική κοινωνία. Και κάθε υπουργός, όχι μόνο ο Άδωνης ο Γεωργιάδης, κάθε υπουργός θα έπρεπε καταρχήν να λιγάκι προσεκτικός, ειδικά τώρα που η ελληνική κοινωνία στην κυριολεξία, κύριε Τριανταφυλλόπουλο, και θέλω να εξειδικεύσω 4 πράγματα. Εγώ έχω συναντηθεί μαζί του, δεν το κρύβω, δεν είναι κακό. Και του είπα, έχεις 200 κρεβάτια σε μονάδες εντατικής θεραπείας, τα οποία είναι εξοπλισμένα, δεν έχεις τη δυνατότητα να προσλάβεις νοσηλευτικό προσωπικό, μπορείς όμως να βρεις νοσηλευτές που κοπροσκυλιάζουν στις ΔΥΠΕ, κοπροσκυλιάζουν στο Κελπνό, κοπροσκυλιάζουν μέσα στα δημόσια νοσοκομεία που έχουν προσληφθεί σαν νοσηλευτές και κάνουν άλλη δουλειά, να δώσεις κίνητρα σε έμπειρους νοσηλευτές γρήγορα. Να σου επανδρώσουν αυτά τα 200 κρεβάτια, γιατί 2.500 άνθρωποι, και αυτό δεν είναι λαϊκισμός,
Πεθαίνουν στην κυριολεξία κάθε χρόνο. Κύριε Υπουργέ. Δεύτερο, να τελειώσω. Να τελειώσω και να απαντήσει. Εγώ δεν έχω καμιά αντίρρηση. Του έχω πει ότι θα έπρεπε τα τμήματα επιγόντων περιστατικών είναι Ουκρανία, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Να πάμε μαζί με τον Υπουργό τώρα. Ποιο νοσοκομείο εφημερεύει στα τμήματα επιγόντων περιστατικών. Είναι Ουκρανία στην κυριολεξία. Ουκρανία. Η Συρία λίγο πριν. Θα έπρεπε να είναι ανεξάρτητα. Να κοπεί ο εμφάλιος λόρος των διευθυντών των τμήματων με τα τμήματα επιγόντων περιστατικών. Τρία. Οι κουτσουρεμένες εφημερίες των γιατρών. Οι εξαθλιωμένες. Εγώ είμαι διευθυντής και παίρνω 1500 ευρώ. Δεν νομίζω να τα αμφισβητεί κανένας. Και το επίδομα θέσης το παίρνω το Πάσχα. Οι εφημερίες των γιατρών που φτύνουν αίμα στην κυριολεξία, αίμα φτύνουν στα δημόσια νοσοκομεία, έπρεπε τουλάχιστον αυτές να φροντίσει ο κάθε υπουργός να πληρώνεται στην ώρα τους και όχι 6 μήνες μετά. Και θέλω και μία παρατήρηση και τελειώνω γιατί δεν θέλω να φάω το χρόνο κανενός. Δεν μ' άρεσε που ο υπουργός με κομματικά κριτήρια διόρισε τους διοικητές των νοσοκομείων. Αν θέλει, ας το αμφισβητήσει. Διόρισε με κομματικά κριτήρια και του το είπα, δεν το ξανάγκη. Φύγε. Έστω τώρα στην αρχή που είσαι 6 μήνες υπουργός. Βάλε άλλα κριτήρια. Όχι άλλα κομματόσκυλα. Όχι άλλοι ανεπάγγελτοι. Το περιστατικό του Μπούλογλου μπορεί να μην τον διόρισε αυτός. Είναι χαρακτηριστικό τι συμβαίνει στα δημόσια νοσοκομεία. Αυτό θα έπρεπε αυτός ο συγκεκριμένος υπουργός που τον ακούει, επαγγέλλεται, κάνει κι άλλη. Θα έπρεπε να το έχει καταργήσει. Δεν το έκανε. Και έχει διορίσει πάρα πολλούς πανεπιστημιακούς που δεν ξέρει το παρελθόν τους σε κέρυες θέσεις. Δεν θέλω να προχωρήσω σε ονόματα. Εκεί έχει κάνει λάθη. Και πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή, σε αυτή την πραγματικότητα που ζούμε, που εγώ σας μιλάω, πάω και αγοράζω τοπικό αναισθητικό, κύριε Τριανταφυλόπουλο, από το φαρμακείο της γειτονιάς μου. Δεν εμπιστεύομαι το φτηνότερο αναισθητικό που έχω στο νοσοκομείο. Δεν έχω αυτή τη στιγμή που σας μιλάω στον Ευαγγελισμό, στην αυαρχίδα των δημόσιων νοσοκομείων, ένα μεγάλο κομμάτι αρρώστων πηγαίνει έξω στα φαρμακεία και αγοράζει καθετήρες, κάνει διάφορα. Αυτά ο υπουργός έπρεπε να τα ξέρει και να ιεραρχήσει τις προτεραιότητες του. Έπρεπε να τα έχει ήδη λύσει αυτά. Θα μπορούσα να πω και άλλα πολλά για τις ΔΥΠΕ, που για μένα οι ΔΥΠΕ είναι για να εκλέγονται υπουργοί. Ένα-ένα, όχι τόσα. Παρακαλώ. Λοιπόν, καθώς ο κ. Στόμπλος πράγματι έχει έρθει στο γραφείο μου, δεν είναι κακό, νομίζω αυτό δεν είναι. Όχι, όχι. Να πω ότι για τα ΤΕΠ. Ήδη κάναμε την πρώτη επιτροπή με τον καθηγητή, τον κ. Λιαρόπουλο, τον κ. Ευσταθίου και τους διοικητές των δύο μεγαλύτερων νοσοκομείων, του Ευαγγελισμού και του Αττικών, την περμένη εβδομάδα. Οφείλω να ομολογήσω την ιδέα, κ. Στόμπλος μου την πρώτη είπε και την δέχτηκα. Και έχουμε συστήσει την Υπουργέ Επιτροπή. Παπα Χριστόπουλος, ναι, Παπα Χριστόπουλος, και εσύ ασχολείσαι με τα κοινά. Ναι, Παπα Χριστόπουλος, συγγνώμη, ναι. Και όχι, δεν το έκανα πει, δεν συγγνώμη. Όχι, το ξέρω. Χριστόπουλος. Πράγματι, λοιπόν, αυτό έχει δίκιο και το ξεκινήσαμε. Έχουμε ξεκινήσει το σχεδιασμό των ανεξάρτητων ΤΕΠ. Είναι το, αυτό που σας έλεγα τα βήμα-βήμα. Έχουμε πάει στην πρωτοβάθμια τώρα και μετά πάμε στην δευτεροβάθμια. Τα ανεξάρτητα ΤΕΠ είναι σωστά. Τα έχουμε ξεκινήσει ήδη. Ο κ. Λιαρόπουλος να το βγάλει σε εκπομπή, θα σας πει και όλο το σχέδιο και πώς το ετοιμάζουμε. Άρα αυτό το έχουμε κάνει. Τώρα, όσο αφορά τα 3 εκατομμύρια ανασφαλίσεων, ακούστε να δείτε. Προφανώς όλοι καταλαβαίνουν ότι είναι τεράστιο πρόβλημα. Εγώ βάζω τον εαυτό μου στη θέση τους. Εγώ πληρώνω ταμείο εμπόδιο από τα 17 μου χρόνια. Αν ξαφνικά σταματήσω να πληρώνω, δεν έχω ασφάλεια. Προφανώς μου βρεθεί χιλιάδες άνθρωποι σε αυτή τη θέση. Δεν ευθύνομαι εγώ γι' αυτό. Η διαφωνία με τον κύριο Χριστόπουλο είναι στο πώς συνέβη αυτό στη χώρα μας. Η δική μου αφήγηση της ιστορίας είναι ότι δυστυχώς χρεοκοπήσαμε. Τότε γιατί χρεοκοπήσαμε είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Αλλά αφού χρεοκοπήσαμε. Το να χρεοκοπήσουμε και να μην έχουμε ανασφάλιση στους ανέργους και φτωχούς δεν γίνεται. Έπρεπε γιατί να πιέσετε δεν γίνεται διαφορετικά. Κύριε Υπουργέ, αυτούς οι οποίοι είναι στην Τρόικα έπρεπε να πιέσετε περισσότερο. Έχουμε κάνει μελέτη. Δηλαδή είναι δυνατόν 3 εκατομμύρια στην Ευρώπη να μην έχουν υγεία. Έχουμε κάνει μελέτη. Με πολύ καλή πρόθεση και καθόλου ανταγωνιστική διάθεση. Έπρεπε να πιέσετε. Έπρεπε να πιέσετε και να πιέσετε καθημερινά, όχι μόνο εσείς, όλο το Υπουργικό Συμβούλιο. Να βρεθούν χρήματα για αυτούς τους ανθρώπους. Είναι έγκλημα 3 εκατομμύρια άνθρωποι που κινδυνεύουν. Δεν το λέω για εσάς. Δεν φωνάζω για εσάς. Να σας το εξηγήσω γιατί δεν το καταλάβετε. Φωνάζω για αυτό το κοσμάκι μας. Στο μνημόνιο η Τρόικα μας έχει γράψει την υποχρέωσή μας να δίνουμε στους ανασφαλίσεις υγεία. Είναι γραμμένο στο μνημόνιο αυτό που λέτε. Με ποιο τρόπο. Με τη διαφορά ότι για να γίνει χρειάζεται 1,2 δισεκατομμύρια. Και σου λέει η Τρόικα, κόψε από όπου θέλεις και βάλε 1,2 δισεκατομμύρια εκεί. Θέλετε να κόψουμε συντάξεις, για να πάμε εκεί πέρα. Υπουργέ, όχι. Τι να κάνουμε. Όχι. Αυτά είναι τα λεφτά μας, δεν έχουμε άλλα. Κύριε Τριανταφυλόπουλε, θέλω να του πω κάτι. Τώρα. Άρα, ένα λεπτό. Να το καταλάβουμε λίγο. Ξέρω την απάντηση. Τα λεφτά μας αυτά. Την έχω ακούσει πολλές φορές. Όχι, είναι. Κάνετε λάθος, Υπουργέ. Κάνετε λάθος. Μίλησε ο Κάντας. Ο Κάντας μίλησε. Ψαχτήκανε 4 offshore και βγάλατε 50. Κάντα τα λεφτά. Τώρα τα πήραμε. Αφήστε με να τελειώσω.
Αφήστε με, δεν έχω τίποτα για την μέσα. Υγεία τα έδωσε. Δεν έχω τίποτα με εσάς. Και βρεθήκανε 40-50 εκατομμύρια. Στην Ελλάδα υπάρχουν 16.000 offshore. Ο Πρωθυπουργός που έχει αποφασίσει να τελειώνει με αυτή την ιστορία βουτάει τον Υπουργό Οικονομικών από το λαιμό και του λέει: «Μπορείς αγόρι μου να μου πιάσεις τα χρήματα των offshore, να μάθουμε ο Καρούζος ποιον είχε μπροστινό, να μάθουμε ο Λαβρεντιάδης ποιον είχε». Δεν έχει μπορέσει να τα πάρει η Αμερική. Όχι. Μη λέτε στον κόσμο φύγε για μεταξύ τους κορδέλες. Είστε λάθος. Μη λέτε φύγε για μεταξύ τους κορδέλες. Δεν λέω φύγια. Φύγια λες. Δεν το καταλαβαίνεις, αλλά λες φύγια. Σαν να πάω σε χειρουργία και να με ξαναπιάσουν. Από τέσσερις offshore βγάλατε 50 εκατομμύρια. Μετά από 1,5 χρόνο τόσο αργά πηγαίνει η εξέλιξη. Τι να κάνουμε. Όχι, δεν διορίζεις τον διευθυντή του πολιτικού σου γραφείου υπεύθυνο στο δεν διορίζει τον πολιτικό σου φίλο να σου βγάλει τη φοροδιαφυγή. Δεν γίνεται αυτό, Υπουργέ μου. Και δεν αφορά εσάς αυτό, έτσι. Για να είμαι εξηγημένο. Όχι, εντάξει. Πρόσεξε πείρωση κάποιων πολιτών. 53.000 εμβάσματα πήγαν στο εξωτερικό. Κύριε Παχριστόπουλε, γιατί δεν τα έλεγε. Θα μιλώσετε λίγο. Από πού θα βγάζανε τα λεφτά για τα 3 εκατομμύρια ανασφάλιστου. Το volume λίγο, γιατί. Συγχωρείτε. Δεν είναι οργή για τον Γεωργιάδη. Τα έχει παίξει κονσόλα. Δεν είναι οργή για τον Γεωργιάδη. Κύριε γιατρέ. Και για μια κυβέρνηση που είναι συμβιβασμένη με το λόμπι τριών καναλαρχών και των τραπεζιτών που το χρηματοδοτεί. Ωραία, τελεία μπορείτε να βάλετε. Λοιπόν, λένε, λέει λοιπόν ο κόσμος εδώ, πήραμε τον Υπουργό Υγείας για κάποιον που ήταν άνεργος, έπρεπε να κάνει κύλη, μας παρέπεμψε να μιλήσουμε με την κυρία Τσεκούρα, δεν έγινε τίποτα, ο άνθρωπος έπρεπε να χειρουργηθεί, δεν χειρουργήθηκε εδώ και 1,5 μήνα. Ο κύριος Κολοβός από τη Γλυφάδα. Οι γιατροί που έχουν πεθάνει και τους χρωστάει λεφτά, οι οποίοι οι οικογένειές τους είναι στον δρόμο, έχουν φορολογηθεί για αυτά τα χρήματα, γιατί έχουν κόψει αποδείξεις. Έχουν πληρώσει το φόρο. Πότε θα τα πάρουν. Πρόδεσμα ακόμα δεν τα έχουμε πάρει. Λέει, από το 2010 κύριε Τριανταφυλόπουλε, ακόμα χρωστάνε. Λοιπόν, ο κύριος Σταυρόπουλος λέει να πείτε. Δεν είπε τίποτα για τα 200 κρεβάτια. Σας παρακαλώ πολύ, αφήστε τώρα μιλάμε. Ακούστε, αυτά είναι του κόσμου τώρα. Σεβαστείτε τον κόσμο. Παρακαλώ πολύ. Σεβαστείτε αυτά που γράφει ο κόσμος στον Υπουργό. Λοιπόν, συνταξιούχος με 469 και 20, μου κάνει παρακράτηση 17 ευρώ το μήνα, μου έβγαλε τα φάρμακα από τη λίστα και πληρώνω 1 ευρώ στο γράψιμο του κάθε φάρμακου. Η ασφάλειά μου είναι πληρωμένη. Μπορεί να μας το εξηγήσει ο κύριος Γεωργιάδης, να μας πει το γιατί. Ο κύριος Τούντας, Γιάννης Τούντας, υποψήφιος δήμαρχος Αρτέμιδας Πάτων, θέλει να κάνει παρέμβαση, αν υπάρχει χρόνο να το κάνουμε. Να μην φύγει λέει κανένας γιατρός και στους υπόλοιπους να μειωθεί 100 ευρώ ο μισθός και έτσι να μείνουν όλοι στη θέση τους και να μην κάνει κανείς απεργία. Λύση τώρα έχει δώσει ο κύριος Κουμίδης. Ο αδερφός μου πηγαίνει από νοσοκομείο σε νοσοκομείο και πληρώνει 5 ευρώ για να τον δουν και τον διώχνουν γιατί δεν έχουν οξυγόνο. Αλλά τα 5 ευρώ τα πληρώνει κάθε φορά. Στη Γερμανία είχε κάνει εγχείρηση στο γόνατο και πλήρωσε μόνο 10 ευρώ. Και όχι αυτά που ακούμε εδώ στην Ελλάδα, είναι γεγονός ότι φίλος μας, γνωστός μας καρκινοπαθής, πήγε σε ένα από τα πιο εξειδικευμένα κέντρα, δόξα τω Θεώ γλίτωσε κιόλας ο άνθρωπος στη Γερμανία, και πλήρωσε όσο πληρώνει στην Ελλάδα για μια σκολικοειδή απόφυση. Μένοντας σε ένα από τα πολυτελέστατα κέντρα για τον καρκίνο, έξω από το Μόναχο, αυτό να το ακούτε. Είναι απίστευτο αυτό που έγινε με άνεση και πολυτέλεια και που δεν τις φαντάζεσαι, δεν την ονειρεύεσαι ποτέ εδώ πέρα. Λοιπόν, όταν δεν θελήσαμε να κάνουμε μία εξέταση, ζήτησαν δύο φορές πάνω από αυτά που τα νοσήλια όλα μαζί με το χειρουργείο που πήρε η Γερμανία. Δηλαδή έχουν τρελαθεί εδώ πέρα, έχουν και τα ιδιωτικά κέντρα και νοσοκομεία. Για τα ιδιωτικά μιλάω, έτσι. Λοιπόν, έχει κάνει εγχείρηση ανοιχτής καρδιάς από το Μάιο μέχρι το Δεκέμβριο και προσπαθεί να περάσει από επιτροπή, αλλά δεν γίνεται. Γιατί απεργούν συνεχώς. Τι θα γίνει, ποιος θα πληρώσει. Τι απεργούν τώρα. Ορίστε. Τώρα τα κλείσαμε. Φτιάξαμε τις επιτροπές. Λοιπόν, αυτά τα πολλά. Είχαμε ζητήσει 6 μήνες οι ανάπηροι να μην χρειάζεται να περνάνε από τα κέντρα. Ένας με τη σειρά σας. Και αν είσαι και παπάς, λέτε την Αράδα σου. Σωστό και αυτό. Στο Δήμαρχο Αγίας Παρασκευής τώρα. Το γιατρό που τόση ώρα τήρησε με ευπρέπεια αυτό το κανόνα του διαλόγου, δεν έβγαλε κουβέντα τη σημουδιά. Να πω κι εγώ κάποια πράγματα, ετήθησα πολλά πράγματα. Καταρχάς, απευθυνόμενο στον Υπουργό, επειδή ετέθενε ένα θέμα από τον κύριο Παπαχριστόπουλο, εάν έχετε τα κότσα, κύριε Υπουργέ, αύριο το πρωί καταργήστε όλες τις κομματικές διοικήσεις των νοσοκομείων και επιλέξτε τους διοικητές των νοσοκομείων και τα συμβούλια με κριτήρια αντικειμενικά, ανεξαρτήτου του κόμματος είστε, για να δώσετε
εξετάσει την κοινωνία και να πει ο κόσμος τουλάχιστον κάνετε αυτό. Εγώ θα το έκανα πάντως. Αν ήμουν στη θέση. Στο Δήμο Αγίας Παρασκευής δεν είτε βάλει το συνδυασμό σε καμία δημοτική επιχείρηση. Δημοτική, αυτό εννοείται, δημοτική είναι. Επιχείρηση. Όσο όντω, εκεί που στις διάφορες θέσεις που δίνει ο Δήμος, δεν έχετε βάλει κανένα το συνδυασμό σε κανένα γνωστό σας. Εμείς στην Αγία Παρασκευή, κύριε Υπουργέ, όταν ανέλαβα Δήμαρχο στις δημοτικές επιχειρήσεις, κατήρισα. Τις κατήρισα, διότι ήταν. Εσείς, σαν Δήμαρχος, έχετε διορίσει από το συνδυασμό σας κάπου, να το ψάξω αύριο. Κανέναν. Κανέναν δεν το ψάξατε. Κανέναν δεν έχω. Δεν θα μας ψηφίσουν. Εγώ δεν μίλησα για τους διοικητές. Ούτε είπα ότι έτσι γίνανε. Έτσι το είπατε εσείς. Έτσι το είπατε εσείς. Εγώ δεν είπα ότι έτσι έγινε. Όταν μιλήσω για τους διοικητές, θα σας εξηγήσω. Όλη η Αγία Παρασκευή γνωρίζει ότι δεν έχω διορίσει κανέναν και έχω και δύο κόρες με. Θα το δούμε. Έχω και δύο κόρες με μεταπτυχιακά κοινάνερες. Δεν είπα για τις κόρες σας. Δεν είπα για τις κόρες σας. Κανέναν δεν έχω διορίσει. Δήμαρχε, μου δίνετε. Έναν για προσεπίρωση αυτών που λέτε, θέλω να παίξω ένα ρεπορτάζ. Κύριε Ταβλό, εγώ δεν θα κάτσω πολύ ακόμα, γιατί να μου πει κάτι να παίρνω το απαντήσω, εγώ σας έχω πει μία ώρα. Μία ώρα πέρα, θα φύγω. Ναι, μιλάμε για αυτό. Γιατί σας έχω πει, δεν μπορώ να κάτσω άλλο, είχαμε πολύ βάρη πρόγραμμα. Μιλάμε έτσι κι αλλιώς σε ένα δεκάλεπτο θα σας αποδεσμεύσω. Ωραία, επειδή θα με ρωτήσουν οι φανείς, διέφερα έχουν να ρωτήσουν. Λοιπόν, μου επιτρέπετε, σας παρακαλώ όλοι. Δικογραφία που αφορά σε παράνομους μετακινήσεις καθηγητών πανεπιστημίων βρίσκεται το τελευταίο διάστημα στα χέρια της δικαιοσύνης. Mm. Πρωταγωνιστές της ιστορίας είναι ο καθηγητής βιολογικής χημίας Ιατρικής Σχολής Αθηνών, ο κύριος Αθανάσιος Παπασιλείου, και η σύζυγός του τέως καθηγήτρια οδοντιατρικής στο Αριστοτέλειο. Η κυρία Ευθυμία Μπάσδρα, οι οποίοι κατηγορούνται για παράβαση καθήκοντος και ηθική αυτουργία σε απάτη. Σύμφωνα με τη δικογραφία, ο κύριος Παπαβασιλείου φέρεται να μετακίνησε με παράνομες διαδικασίες τη σύζυγό του από την Οδοντιατρική Σχολή του Αριστοτελείου στην Ιατρική Σχολή του ΕΚΠΑ και ειδικότερα στο εργαστήριο που διευθύνει ο ίδιος. Το παράδοξο είναι ότι ενώ για τις παραπάνω ενέργειες ο κύριος Παπαβασιλείου είναι υπόδικος και στις 8 Απριλίου του 2014 αναμένεται να δικαστεί στο Τριμελές Πλημελιο Δικείο, αντί να τεθεί σε διαθεσιμότητα. Μέχρι να τελεσυνθεί υπόθεση, διορίστηκε ως πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής Διοντολογίας του ΕΟΦ και μάλιστα από τον Υπουργό Υγείας, ο οποίος προφανώς δεν γνώριζε τις δικαστικές περιπέτειες του Πανεπιστημιακού. Το θέμα είχε αναδείξει στο Zoogla.gr στις 15 και 24 Νοεμβρίου του 2013. Και θα παίξουν συνεχόμενα τα βίντεο για να κερδίσουμε χρόνο. Στις 15 και 24 Νοεμβρίου του 2013, το Zoogla.gr με εκτενές ρεπορτάζ είχε αναφερθεί, είχε αναδείξει τη δικογραφία που είχε συνταχθεί για τον κύριο Αθανάση Παπαβασιλείου και τη σύζυγό του Ευθυμία Μπάσδρα. Αίσθηση προκαλεί το γεγονός ότι στις 28 Νοεμβρίου, δηλαδή 4 ημέρες μετά την ανάδειξη του θέματος, ο Υπουργός Υγείας κ. Γεωργιάδης, με απόφασή του, ανανέωσε τη θητεία του κ. Παπαβασιλείου ως Προέδρου της Εθνικής Επιτροπής Διοντολογίας του ΕΟΦ για τα επόμενα 3 έτη. Φυσικά, μέχρι η δικαιοσύνη αποφασίσει για τον κ. Παπαβασιλείου και τη σύζυγό του, κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι ο καθηγητής είναι ένοχος ή αθώος. Όμως υπάρχουν κάποιοι κανόνες οι οποίοι πρέπει να τηρούνται, δηλαδή της διαθεσιμότητας όταν μια υπόθεση φτάνει εκεί. Είναι τουλάχιστον προκλητικό κάποιος ο οποίος αντιμετωπίζει τόσο βαρές κατηγορίες να τοποθετείται σε νευραλγικές θέσεις του Εθνικού Οργανισμού Φαρμάκων με την υπογραφή του Υπουργού. Για τη συγκεκριμένη υπόθεση, τον περασμένο Νοέμβριο κατέθηκε καταγγελία στο Σώμα Επιθεωρητών Υπηρεσιών Υγείας. Να τα δούμε και να απαντήσει ο κύριος Υπουργός. Δικογραφία φωτιά που αφορά σε παράνομες μετακινήσεις καθηγητών πανεπιστημίων βρίσκεται το τελευταίο χρονικό διάστημα στα χέρια της δικαιοσύνης. Η υπόθεση είχε αποκαλυφθεί από το Zoogla.gr στις 15 και 24 Νοεμβρίου του 2013. Στο επίκεντρο του ρεπορτάζ τίθεται η βοήθεια που προσέφερε ο καθηγητής βιολογικής χημίας της Ιατρικής Σχολής Αθηνών, κύριος Αθανάσιος Παπαβασιλείου, στη σύζυγό του και τέως καθηγήτρια οδοντιατρικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, κυρία Ευθυμία Μπάσδρα, προκειμένου η τελευταία να διοριστεί παράνομα σε σχολή της Αθήνας. Σύμφωνα με τη δικογραφία, η οποία βρίσκεται στη διάθεση της εκπομπής, ο κύριος Παπαβασιλείου φέρεται να μετακίνησε με παράνομες διαδικασίες τη σύζυγό του, κυρία Μπάσδρα, από την Οδοντιατρική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης στην Ιατρική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και ειδικότερα στο εργαστήριο που διευθύνει ο ίδιος. Δηλαδή, η κυρία Μπάσδρα, η οποία να σημειωθεί ότι κατέχει 2 οδοντιατρία σε Αθήνα και Πάτρα, μετακινήθηκε εν μία νυχτή
σε άλλη σχολή με τελείως διαφορετικό γνωστικό αντικείμενο, καταστρατηγώντας με αυτόν τον τρόπο το άρθρο 5 του νόμου 2517 του 1997. Το παράδοξο όμως είναι ότι ενώ για τις παραπάνω ενέργειες ο κ. Παπαβασιλείου και η κυρία Μπάζρα είναι υπόδικοι και στις 8 Απριλίου του 2014 αναμένεται να δικαστούν από το Τριμελές Πλημελιωδικείο με την κατηγορία της παράβασης καθήκοντος και της ηθικής αυτούργιας σε απάτη, αντί να τεθούν σε αργία μέχρι η υπόθεση να τελεσιδικήσει, αντίθετα πήραν και προαγωγή και μάλιστα από δύο υπουργούς της κυβέρνησης. Ειδικότερα, οι κύριοι Αρβανιτόπουλος και Γεωργιάδης, οι οποίοι προφανώς δεν γνώριζαν τις δικαστικές περιπέτειες του ζεύγους, διόρισαν τη μεν κυρία Μπάζρα πρόεδρο του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών, τον δε κύριο Παπαβασιλείου πρόεδρο της Εθνικής Επιτροπής Δεοντολογίας του ΕΟ. Εξαιρετικό ενδιαφέρον πάντως έχει το γεγονός ότι η κυρία Μπάζρα σήμερα είναι γραμματέας γυναικείων θεμάτων της Νέας Δημοκρατίας. Στις 15 και στις 24 Νοεμβρίου 2013, το Zoogla.gr με εκτενές ρεπορτάζ είχε αναφερθεί στα έργα και τις ημέρες της οικογένειας Παπαβασιλείου, παρουσιάζοντας τη δικογραφία που έχει συνταχθεί για το ζεύγος των πανεπιστημιακών. Σύμφωνα με αυτή, ο κύριος Παπαβασιλείου, ο οποίος αναμένεται να δικαστεί τον Απρίλιο, φέρεται να μετακίνησε με παράνομες διαδικασίες τη σύζυγό του, κυρία Ευθυμία Μπάζρα, από την Οδοντιατρική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης στην Ιατρική Σχολή του ΕΚΠΑ και ειδικότερα στο εργαστήριο που διευθύνει ο ίδιος. Αίσθηση ωστόσο προκαλεί το γεγονός ότι στις 28 Νοεμβρίου, δηλαδή 4 ημέρες μετά την ανάδειξη του θέματος, το οποίο αναπαράχθηκε από πολλά μέσα, ο Υπουργός Υγείας, κ. Άδωνης Γεωργιάδης, με απόφασή του ανανέωσε τη θητεία του κ. Παπαβασιλείου ως Προέδρου της Εθνικής Επιτροπής Δεοντολογίας του ΕΟΦ για τα επόμενα 3 έτη. Μέχρι η δικαιοσύνη να αποφασίσει για τον κ. Παπαβασιλείου και την επίσης κατηγορούμενη σύζυγό του, κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί αν ο καθηγητής είναι ένοχος ή αθώος. Ωστόσο, είναι τουλάχιστον προκλητικό κάποιος ο οποίος αντιμετωπίζει τόσο σοβαρές κατηγορίες να τοποθετείται σε νευραλγικές θέσεις του Εθνικού Οργανισμού Φαρμάκων. Για τη συγκεκριμένη υπόθεση, μάλιστα, τον περασμένο Νοέμβριο, κατατέθηκε καταγγελία στο Σώμα Επιθεωρητών Υπηρεσιών Υγείας, στην οποία αναφέρεται. Προς τον κύριο Γενικό Επιθεωρητή ΣΕΙΠ, κύριο Μιχάλη Σαμπατακάκη, Πειραιός 205 Αθήνα. Κύριε Γενικέ, έχει έλθει σε γνώση μου δυσάρεστο γεγονός για το νομικό και κοινωνικό πολιτισμό της πατρίδας μας, το οποίο και σας καταγγέλλω. Συγκεκριμένα, με το από 20 Ιουλίου του 2011 κατηγορητήριο, η αντιεισαγγελέας πρωτοδικών, κυρία Κωνσταντίνα Πέτροβα, απήγγειλε κατηγορία για ηθική αυτουργία στην παράνομη πράξη της παράβασης καθήκοντος του συγκατηγορουμένου τον Χρήστου Κίτα στους Ευθυμία Μπάζρα και Αθανάσιο Παπαβασιλείου κατά παράβαση των άρθρων 26 παράγραφος 1, 27 παράγραφος 1, 46 παράγραφος 1, 51, 53, 57 και 259 ΠΚ. Η υπόθεση πρόκειται να δικαστεί στις 8 Απριλίου του 2014 σε ρητή δικάσιμο. Επειδή ο κύριος Αθανάσιος Παπαβασιλείου είναι πρόεδρος της Επιτροπής Διοντολογίας του ΕΟΦ, ον υπόδικος, πράγμα που σας καταγγέλλω, ενώ θα έπρεπε να εκπέσει του αξιώματος μέχρι ότου εκδοθεί τελεσίδικη δικαστική απόφαση και ο έλεγχος της νομιμότητας του ΕΟΦ ανήκει στη δικαιοδοσία της υπηρεσίας σας, παρακαλώ για τις ενέργειές σας, ώστε να αποκατασταθεί η νομιμότητα. Πώς γίνεται, πέρα από τα κομματικά κριτήρια, να μην υπάρχει, να μην εφαρμόζεται ο νόμος, ας πούμε, για τους συμμέτερους ή για τους γνωστούς ή για τους φίλους? Ποιος νόμος δεν εφαρμόζεται? Να μπει σε διαθεσιμότητα με ευρύ. Δεν μπαίνει σε διαθεσιμότητα με κατηγορία. Όταν κατηγορείσαι για πατέρα. Πρέπει να έχει καταδίκη. Δεν υπάρχουν. Είναι δυνατόν. Δηλαδή, επειδή κάποιο κατηγορεί κάποιον, θα τον ξυλώνει. Το νόμιμο είναι και ηθικό. Όχι, δεν είναι νόμιμο. Καταρχά, είπατε παραβιάστηκε ο νόμο. Κανένα νόμο δεν έχει παραβιαστεί. Με τη σειρά. Δεύτερον. Δηλαδή, εσεί λέτε ότι όποιον διορίζουμε σε μια θέση, αν κάποιο τον κατηγορεί, όταν κάποιο σε κατηγορία ασκείται δύο σημάδια στο δικαστήριο. Δεν θα πρέπει να τον κατηγορούν, να τον ξυλώνουν. Μα δεν είναι. Όταν υπάρχει δίωξη από τη δικαιοσύνη, κόσμο, είναι κάποιο. Δυτικό... Με συγχωρείτε, κάποιο δηλαδή ήρθε ο γείτονο και τον κατηγόρησε. Έγινε μετά από μήνυση. Ξαναλέω. Η δίωξη γίνεται αναγκαστικά. Όταν θα αποφανθεί το δικαστήριο και αν υπάρχει έστω πρωτόδικο βαθμό καταδίκη,
Πράγματι υπάρχει θέμα. Δεν είναι έτσι. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καν πρωτόδικος. Δεν υπάρχει μόνο κατηγορία. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Εγώ έχω θέσει δύο υπαλλήλους του Δήμου σε διαθεσιμότητα, σε αργία, επειδή είχαν πράξεις. Σε αργία. Οδηγή, σε αργία, βεβαίως. Δύο. Ο ένας καταδικάστηκε πρωτόδικα. Οι υπόλοιποι δύο, ο άλλος, αλλά τη στιγμή που έρχεται από τον εισαγγελέα χαρτί ότι είσαι στον κατηγορούμενος για πλαστογραφία, για οτιδήποτε, τίθεται αυτόματα σε αργία. Έχει γίνει, σας λέω, μήνυση από άλλον. Αυτοδίκαιη αργία κατευθείαν. Πώς είναι. Ακούσε, στην Ελλάδα, αγαπητέ Δήμαρχε, είμαστε όλοι στα δικαστήρια. Όχι. Εγώ με τον κύριο Καμένο και ο κύριος Καμένος με μένα είναι στα δικαστήρια. Για πράξεις απάτης. Έχουν ασκηθεί και στους δυο μας αντίστοιχες διώξεις, θα πάμε στα δικαστήρια. Τι πάει να πει αυτό. Όποιος κατηγορείται θα ξυλώνεται. Κύριε Υπουργέ, για να ασκήσει δίωξη στο ο εισαγγελέας, κόσμο, για να έχει μην ενδείξεις. Χάνουμε χρόνο, στο δυτικό κόμμα αυτά έχουν λυθεί. Αυτό λέτε τεκμήριο αθωότητας. Όταν καταδικαστείς, γίνεται απώλεια του τεκμηρίου αθότητος. Μην το λέτε αυτό, γιατί στην Ευρώπη... Δεν ισχύει κύριε Υπουργέ, αυτό, το τεκμηρίου αθότητος. Παντού ισχύει, φυσικά. Με δικογραφίες που έχουν... Όχι. Που βγαίνουν στα κανάλια, θα έχω γνώμη. Σας παρακαλώ. Όλους... Είχε πάει στον κύριο Καμένο που είπε τα ίδια που το σκάφο. Δεν με στεναχωρεί τώρα. Ό,τι είπε ο κύριο Βουλγαράκη για το σπίτι, είπε ο κύριο Καμένο για το σκάφο. Τον κάνατε αρχηγό σας. Και είπαμε, και εγώ ξαναφωνάζω. Φτάνει. Τάκη. Εντάξει, μην το κάνει στον Θανάσιο. Το τεκμήριο αυτό δεν ισχύει πάντα. Τελευταία ερώτηση η δική σου. Ένα λεπτό, παρακαλώ. Πρέπει να φύγει. Έχουμε το θέμα της Ουκρανίας, το οποίο είναι σε εξέλιξη. Κάθε άνθρωπο είναι καταδικαστή. Παρακαλώ, Τάκη. Γίνονται και χειρότερα. Και ο κύριος Ρίτσος που θα... Ολόκληρη επαρχία. Ξέρω ότι είναι περιζήτητος, αλλά... Όχι, μόνο θα του θέσω θέμα του κύριου Υπουργού, τίποτα άλλο. Εντάξει. Λοιπόν, ο κύριος Υπουργός παρεμβαίνει στη δικαιοσύνη. Πιστεύω ότι κάποιοι τον βάζουν. Είναι υπόθεση του Ερυθρού Σταυρού. Υπάρχουν δύο αποφάσεις δικαστικές. Βρέθηκαν δύο ερηνοδίκες που διόρισαν προσωρινή διοίκηση τον Οκτώβριο. Προσέφυγε ο κύριος Υπουργός σε ένδυκα μέσα, άσκησε έφεση, έγιναν φοβερές παρεμβάσεις. Τι παρεμβάσεις? Θα σας πω, λοιπόν, και όλες μετά από επιστολή του κυρίου Μαρτίνη. Την έχει την... Μα τι λέτε τώρα? Τι λέω? Εγώ ζήτησα τον κύριο Μαρτίνη την παρέτησή του. Εγώ τη ζήτησα, σε μένα την έκανε την παρέτησή του. Και σας ζητάει να παρέμβετε, να κάνετε, να καταθέσετε αίτηση διορισμού προσωρινής διοίκησης. Αφού ήταν το προηγούμενο συμβούλιο και παραιτήθηκε. Υπήρχε ήδη και είχε αναβληθεί. Κύριε, ξέρετε την υπόσχεση του? Βεβαίως, ξέρω πάρα πολύ καλά. Αφού την ξέρετε, τι... Ξέρω πάρα πολύ καλά. Τι ξέρετε? Και την ξέρετε ότι ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός έχει ξεκινήσει διαδικασία αποπομπής του? Το ξέρετε? Όχι. Εσύ δεν ξέρετε. Εσείς δεν ξέρετε. Ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός είχε στείλει επιστολή στον Πρωθυπουργό, αλλά οι άνθρωποι κρίνονται από απλά πράγματα. Έχουν 30 φωτογραφίες από το εξωτερικό. Μου το κάνω το χαρτί, έτσι μου το κάνω το χαρτί. Υπουργός Υγείας, με δεν έχω φωτογραφία μου τρεις φορές αυτή. Λοιπόν, κοιτάξτε. Και μάλιστα. Εσείς θέλετε να αποβληθεί ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός που διαθέτει? Όχι, βέβαια. Με αυτά που λέτε θα αποβληθεί. Εσείς, ο Μαρτίνης οδήγησε εκεί και εσείς καλύπτετε τον Μαρτίνη. Δεν έβαλα εγώ, το Μαρτίνης θα παραιτηθεί. Ο Μαρτίνης απειλεί ότι λέει, είναι σίγουρο ότι έχω στοιχεία από τα οποία πολλοί στην κορυφή θα χάσουν τον ύπνο τους. Σώστε με γιατί σας παίρνω μαζί. Ποιος το λέει αυτό? Ο κύριος Μαρτίνης. Τι είναι αυτά που λέτε? Λοιπόν, τον κύριο Μαρτίνη εμείς τον παραιτήσαμε, σας λέω. Εσείς λοιπόν και υπαγορεύει. Τι θα πρέπει να γίνει? Σε ποιον υπαγορεύει? Λοιπόν, μα τι λέτε? Το δελτίο τύπου που είχατε εκδώσει στις 25 Οκτωβρίου του 2013, το θυμάστε? Φυσικά, πάρα πολύ καλά. Ξέρετε ότι έχει ασκηθεί και έχει κατετεθεί αγωγή σε βάρος σας για δυσφήμιση από τον Μητροπολίτη Γλυφάδας που ήταν προσωρινός πρόεδρος? Το ξέρετε? Από εσάς το ακούω, δεν μου είχε έρθει, αλλά πήγε από την αληθές. Μάλιστα, έδωσε και συνέντευξη τύπου γιατί τον απειλούσατε. Μα τι λέτε, εγώ τι λέω. Εγώ τι λέω. Ακούσα, λοιπόν, ακούσα, έχει σημασία. Οι αποφάσεις τι ζητάνε? Ζητάνε να τροποποιηθεί το καταστατικό, πράγμα που το ζητάει και ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός, γιατί ο κύριος Μαρτίλης εκλεγόταν επί 25 χρόνια με εξουσιοδοτήσεις. Και το άλλο που ζητάει, το άλλο που ζητάει
Είναι. Μα ζητάει, λέει, την αποπομπή του ο Υπουργός. Σε μένα, εγώ του ζήτησα να παρετηθεί και σε μένα προφορικά. Βεβαίως, βγάλω στο γραφείο. Προφορικά. Εδώ γραπτό ζητάνε άλλα. Τι γραπτός? Με την επιστολή του. Την έχετε διαβάσει την επιστολή? Κύριε, όταν πήγα εγώ στο Υπουργείο Υγείας, ο κ. Μαρτίνης ήταν πρόεδρος του νοσοκομείου Ρικοστινάν. Με τη διοίκηση που διορίσαμε εμείς με την δικαστική απόφαση. Ήταν ο κ. Τι θέλετε άλλο να καταλάβετε, θα τρελαθούμε τώρα στη χώρα αυτή? Θα τρελαθούμε. Εσείς θα μας τρελάνετε. Εντάξει, είπαμε. Έχουν όλα ένα όριο στη ζωή αυτή. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, μία λέξη. Με συγχωρείτε. Επειδή το ξέρω το θέμα του Ερυθρού, είμαι Ερυθρός Λαβρίτης, ήμουνα μέλος, παλιά ήμουνα και 8 χρόνια στη διοίκηση. Δεν είναι έτσι που τα λέτε. Πώς δεν είναι? Όχι, δεν είναι. Ο Υπουργός είναι εκείνος, κάτσε, είναι μερικά πράγματα, ο οποίος έβγαλε τη διοίκηση για τους λόγους που νομίζει. Έβαλε μέλη. Τον κύριο Κοδέλα πρόεδρο, πήγε στο πρωτοδικείο. Υπήρχε ένα λεπτό. Ήταν ο Χλαμπουτάκης που παραιτήθηκε. Ήταν ο Χλαμπουτάκης, δεν είναι το θέμα. Κύριος Χλαμπουτάκης παραιτήθηκε. Ένα λεπτό. Κύριε Τριανταφυλόπουλε. Παρακαλώ. Επειδή είναι φίλοι μου, δεν θέλω να πω και να μην παίρνω το λόγο. Στη συνέχεια προσέφυγαν στο πρωτοδικείο, γιατί πιθανόν να γίνει το λάθος ότι ορισμένα που μπήκαν στη διοίκηση δεν ήταν μέλη του Ερυθρού Σταυρού. Οπότε πάνε, κέρδισαν γιατί. Τάκη, θα το δούμε αυτό τώρα, στην πορεία. Όσον αφορά τις εξουσιοδοτήσεις, συγγνώμη αγαπητέ κύριε, είναι χρόνια στο καταστατικό, κακώς, νομίζω και ο Μαρτίνης δεν το θέλει, έχει κάνει πολλές προσπάθειες, να ψηφίζουν με εξουσιοδοτήσεις. Από τότε που είναι ο Ερυθρός Σταυρός. Λοιπόν. Έχετε να θέσετε κάποιο ερώτημα στον Υπουργό? Ναι, εγώ ήθελα να πω δύο πράγματα. Είναι όταν έγινε... Όταν έγινε... Πρέπει να συζητήσουμε χωριστά. Α, αυτό μπορεί να γίνει μια μέρα και πολύ ενδιαφέρον. Συμφωνώ απόλυτα. Πάμε. Εμείς σαν Ιατρικός Σύλλογος, όταν ανέλαβε ο Υπουργός, πράγματι, μου αρέσει εμένα να λέω αλήθες, ήρθε με αγάπη στον Ιατρικό Σύλλογο, αγκαλιές, είπε ο Πατούλης που τον έχω πρόεδρο και είμαι με την ίδια ομάδα. Θα έρθουμε, κύριε Υπουργέ, στο Υπουργείο. Όχι, θα έρθω εγώ σε εσάς, κάθισε τρεις ώρες, είδε το κοινωνικό γιατρείο. Εγώ είμαι και υπεύθυνος επιστημονικά του κοινωνικού γιατρείου. 40.000 η προτροπή ήταν να γίνει κοινωνικό γιατρείο και μετά έγιναν όλα τα άλλα του κυρίου Πατούλη. Όταν έγινε ο ΕΟΠΗ, εμείς είμαστε εναντίον. Το καταδικάσαμε, καταλάβαμε το Υπουργείο. Αυτά δεν ελέγχθησαν τότε επί Λοβέρδου. Κάναμε και ημερίδα. Έχω την ημερίδα. Βέβαια. Ήταν ένα γονατογράφημα. Τα το λέγαμε. Περιγράψει όλα τα έχουμε περιγράψει όλα εδώ. Και όποιος θέλει μπορεί να το πάρει τόφερα. Η όλη ιστορία θυμίζει τον Κολόμβο. Που όταν διέσχιζε τον Ατλαντικό δεν ήξερε πού πήγαινε. Και όταν έφτασε δεν ήξερε πού βρισκόταν. Έχουμε πάθει μία σύγχυση αυτή τη στιγμή όλοι. Ούτε και εμείς γνωρίζουμε. Και νομίζω ότι... Τα λέγαμε εμείς. Τα λέγαμε. Δεν γνωρίζουμε. Το λάθος είναι ότι αν ο Υπουργός είχε καλές σχέσεις με τους ιατρικούς συλλόγους, θα πετύχαινε πολλά πράγματα. Δυστυχώς δεν ξέρω τι συνέβη και αμέσως άρχισε η εχθρότητα με όλους τους φορείς. 2 εκατομμύρια ανασφάλιση, είπε ο Παπαχριστόπουλος. 3 εκατομμύρια άνεργη ανασφάλιση. Οι άνθρωποι αυτοί του ζούμε στα κοινωνικά γιατρία. Είναι δραματική η κατάσταση. Το γνωρίζει ο Υπουργός. Κοινωνικά, παιδί 36 χρονών, το οποίο έχω εδώ να σας το δώσω, έπαθε ένα εμπείρωτο νόσημα και πήγε εκθέσεις που εφημέρευε στον Ευαγγελισμό. Ανασφάλιστο, άνεργο. Του εζητήθησαν 67 ευρώ. Οι άνθρωποι... Του αρνήθηκαν υπηρεσίες. 65, όχι, όχι. Του αρνήθηκαν υπηρεσίες. Πλήρωσε 65 ευρώ. Ορίστε και η απόδειξη, ορίστε και το όνομα, ορίστε και όλα. Οι υπηρεσίες αυτή την εντολή έχουν. Έγραψε ο γιατρός μια λίστα εξετάσεων. Απλώς αν δεν τα πλήρωνε θα πήγαινε στην εφορία. Θα πήγαινε στην εφορία. Αυτό το είπα επειδή είναι, πρέπει να βρούμε λύση. Κοιτάξτε, το αν τσακωνόμαστε δεν βγαίνει. Πρέπει να βρούμε λύση στα προβλήματα. Γιατί υπάρχει μια τραγωδία στη χώρα. Εγώ θα δώσω και στον Υπουργό ένα άρθρο. Οικονομική κρίση και υγεία. Κύριε Δρίτσα, πρέπει να ολοκληρώσετε. Δεν έχουμε άλλα. Δύο λόγια. Όπου πέρασε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Έχει από 11 χώρες με βιβλιογραφία. Μειώθηκε ο μέσος όρος ζωής
κατά 5 χρόνια. Λοιπόν, στην Κρήτη, για να πολύ σύντομα. Και άλλα πολλά. Δεν έχω μιλήσει. Ένα λεπτό. Εσείς δεν μιλήσατε, δεν αφήσετε κανένα να μιλήσει. Να απευθυνθούμε σε ένα μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού. Έτσι. Το είπαμε και προηγουμένως. Στην Κρήτη, στο νοσοκομείο του Ερεθύμνου, τους τελευταίους 6 μήνες υπάρχουν νεκροί από ενδοσοκομιακές λοιμώξεις. Το ξέρουνε. Εδώ πέρα, κύριοι γιατροί. Αφού τα αντιβιωτικά δίνονται χωρίς ιατρική συνταγή. Δεν είναι δύσκολο. Να πάρουμε το κάνουμε κι εμείς, άμα που λέει ο λόγος. Δεν θέλει να το κάνει ο υπουργός. Λοιπόν, επίσης, χορηγήθηκε σκεύασμα για να γίνει εξέταση και είχε ποντικό φάρμακο. Και δόξα τω Θεώ, ο γέροντας το πήρε γραμμή και την κλείτωσε. Είναι γεγονότα αυτά και συμπάντα. Κριτική αράτσα. Ναι, στο Βενιζέλιο, στο Ηράκλειο δεν έχουν βαζελίνη. Δεν είναι για γέλια. Βαζελίνη, το πιο απλό. Έχει τρόικα βαζελίνη. Θα χρειαστεί βαζελίνη. Για τους ανασφάλιστους, κύριε Τριανταφυλόπουλε, το καλοκαίρι σε όλη την Ελλάδα στα ξενοδοχεία, σε όλα τα ξενοδοχεία δουλεύουν παιδιά που έρχονται από το εξωτερικό ως μαθητές τουριστικών σχολών. Και είναι ασφαλισμένα στο εξωτερικό και όχι στην Ελλάδα. Σύντομα. Κύριε Υπουργέ, ακούστε. Και κύριοι που μας ακούνε, ο κόσμος που μας ακούει. Μισό λεπτό, τελευταίο. Και ασφαλίζονται στο εξωτερικό και όχι στο δικό μας σύστημα, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Και στα χωριά, πάνω στην Κρήτη, στα ορεινά χωριά. Ποιος γέροντας, ποια γερόντισσα θα μπορέσει να βρει γιατρό να πάει να γράψει. Στα Σφακιά, ο Δήμαρχος Σφακίων έχει δικό του ιατρείο άνθρωπος φτιάξει. Από την τσέπη του. Στα Σφακιά πήγα εγώ, στο ιατρείο που είπατε, και πήγα εγώ. Όχι, κύριε Υπουργέ. Ο κύριος Πολάκης το έχει φτιάξει. Ο κύριος Πολάκης είναι ο δήμαρχος. Γιατρό πήγα εγώ, σα λέω. Τι να κάνουμε τώρα. Το επισκέφθηκε το ιατρείο, το καλοκαίρι. Δύο χρόνια που το έχει φτιάξει, κύριε Υπουργέ. Και έχουμε συγγράμει πολύ για τώρα. Και προς την του, βεβαίως. Κύριε Τριανταφυλόπουλε, ο κόσμος ο οποίος μας ακούει σήμερα είναι αυτός ο κόσμος του οποίου ο υπουργός του έκλεισε τη στρόφιγγα της περίθαλψής του. Δυστυχώς είστε ο μοναδικός υπουργός, ο οποίος έκλεισε τις δημόσιες δομές και πέστε αλήθεια, κύριε Υπουργέ, και διώξατε επιστήμονες οι οποίοι περιέθαλπταν τον κόσμο. Ήρθανε, μην πείτε τι λέμε εμείς είμαστε συνδικαλιστές όπως λέτε. Τι είπε η Οξφόρδη, τι είπε το Κέμπριτζ, ότι υπάρχει τραγωδία στη δημόσια υγεία και σας ρωτήσαν και δεν απαντήσατε. Εσείς, εγώ βάζω το χέρι μου στο Ευαγγέλιο, ότι εμείς αγωνιζόμαστε για την περίθαλψη του ελληνικού λαού και προσπαθούμε σε αυτόν τον οικονομικά κατατρεγμένο πληθυσμό να τον βοηθήσουμε. Εσείς με τα μέτρα τα οποία έχετε πάρει, που άρον-άρον κλείσατε τις μονάδες, που διώξατε κόσμο, που δεινοπαθήσατε τον λαό με τις συνταγές 1 ευρώ, με τα 5 ευρώ, τα 25 ευρώ, βάζετε το χέρι σας στο Ευαγγέλιο. Στο Ιερό Ευαγγέλιο, ότι αυτά τα κάνετε προς τη θετική μεταρρύθμιση. Στο δεξιό να το πείτε. Γιατί πέστε μου σας παρακαλώ, εγώ σας προκαλώ, μέχρι τώρα βάζετε στοιχήματα. Τώρα σας προκαλώ εγώ και σας λέω. Βάζετε το χέρι σας, εγώ το βάζω. Ωραία, απάντησε. Παρακαλώ κυρία Νεμοδούρα. Τελεία. Σοβαρά την ερώτηση. Εγώ ήθελα απλά να πω. Λοιπόν, σοβαρά μιλά. Γιατί μας ακούει. Εσείς προηγουμένως είπατε στον κύριο Τριανταφυλόπουλο ότι κανένας γιατρός δεν έκανε υπερσυνταγογράφηση. Όχι, κανένας γιατρός. Εσείς θα μας πείτε για αλήθεια. Βεβαίως σας πω για αλήθεια. Υπάρχει διαζύγιο προβολού. Με ποιον το λέτε για σεμένα, εσείς το λέτε αυτό. Προσωπικά, φυσικά. Προλήθη δεν είπατε, δεν έχετε κάνει. Κανένα γιατρός δεν έχει πάρει το γράμμα. Όχι, δεν σας είπα. Σας είπα τους επίσης. Δείξτε μου έναν που πιάσατε στο Αττικό Συλλογητήριο. Εμείς τους έχουμε καταδικάσει. Έναν δείξτε μου πιάσατε. Και τι θα σας τον καταγγείλουμε. Τον αυτό απομονώσαμε. Ένα κόλλημα του επίτευξη. Δεν θα σας το πω δημοσίως, διότι εγώ σέβομαι. 20 λεπτών είπατε κανένα για τον Αττικό. Όχι, δεν είπα κανένα. Έχουμε κάνει αυτοκάθαρση. Κύριε Υπουργέ, ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή έχετε σπείρει θύελες. Θύελες έχετε σπείρει και το ξέρετε παρακαλώ. Εγώ σας είπα. Παρακαλώ, κυρία Νεμοδούρα. Παρόλο που στην Αθήνα εμείς έχουμε, ίσως να το ξέρει και ο Υπουργός, έχουμε δημοτικά ιατρία που εξυπηρετούμε πρωτοβάθμια φροντίδα και ιατρικές φροντίδες που χρειάζονται πριν χρειαστεί κάποιος να πάει στο νοσοκομείο. Όμως ήθελα να πω ότι επειδή η Αθήνα έχει βιώσει την οικονομική κρίση περισσότερο ίσως από την υπόλοιπη Ελλάδα, το να υποχρεώνεις κάποιον που θέλει να που έχει ανάγκη από ιατρική φροντίδα να πληρώσει όταν θα πάει σε κάποιο νοσοκομείο της Αθήνας, που όπως ξέρετε τα πιο μεγάλα νοσοκομεία είναι στο κέντρο της Αθήνας, που σημαίνει ότι είναι τα πιο επιβαρημένα. Δηλαδή, εγώ χρειάστηκε να πάω μια μέρα στον Ευαγγελισμό και έφυγα, γιατί δεν υπήρχε περίπτωση να εξυπηρετηθώ. Το 5 ευρώ.
Το είπε ο κ. Παξόπουλος. Το 5 ευρώ, κύριε Υπουργέ, για κάποιον που έχει 300 ευρώ. Το 5%. Ναι, ναι. Δεν υπάρχει νοσοκομείο που θα πει δεν έχω το 5 ευρώ στο σπίτι κοφίγει. Για κάποιον που έχει μια σύνταξη με 300 ευρώ και μπορεί να ζει όλη την οικογένειά του, είναι μεγάλο νούμερο. Αυτός που δεν μπορεί να το δώσει, από αυτόν που δεν μπορεί να το δώσει, δεν το παίρνουν με το ζόρι το 5 ευρώ. Αυτό δεν νομίζω ότι είναι. Πριν το είπε ο κ. Παξόπουλος, το προσπεράσατε. Επειδή δεν θέλει ο κ. Η σπραξιμότητα του 5 ευρώ είναι στο 50%. Κύριε Τριανταφυλόπουλε, Εγώ δεν το έχω ζήσει. Χρωστάνε από το 2011 τα ληξιπρόθεσμα. Πάμε. Θα μας πούνε πότε θα τα δώσουν. Θα φύγω. Άμα να απαντήσω τώρα, δεν φεύγω. Μην βιάζεστε, αφού σας είπα, θα φύγετε. Είπα, κύριε, κάντε υπομονή. Λοιπόν, επειδή εδώ υπάρχουν εκατοντάδες. Κύριε Παχριστόπουλε, σας παρακαλώ. Κάποτε τελειώνει η κουβέντα. Θα πάμε στο επόμενο θέμα για την Ουκρανία. Σας ηκετεύω. Βάλτε ανατελεία. Ρωτάνε εδώ καμιά ομάδα γιατρών, λέει, διορίσατε φίλο σας διοικητή στο γεννηματά. Ναι, ή ου. Φίλο μου, διοικητή στο γεννηματά. Ναι. Ούτε το πρώτο φορά στη ζωή μου τον είδα στο Υπουργείο Υγείας. Τι φίλο μου είναι. Κύριο Τσάμις, νομίζω είναι. Ήταν διοικητή κατά το παρελθόν. Με ρωτούν, ρωτούν εδώ μια ομάδα γιατρών. Λοιπόν, σα απαντώ, όχι. Σα απαντώ. Και είναι λάθος το νοσοκομείο. Και λένε. Κανένα φίλο μου δεν έχω διορίσει κανένα νοσοκομείο. Λάθος νοσοκομείο, μάλλον άλλο θέλω. Λένε λοιπόν να περάσετε μια βόλτα από τη Λάρισα όπου του χειρουργούν σε ιδιωτικές κλινικές και δεν μπορούν να χειρουργήσουν στο δημόσιο γιατί. Βρίσκουν διάφορα προσχήματα. Στο νοσοκομείο Έλληνα να περάσετε, διότι δεν υπήρχε τίποτα. Πήγαμε, νοσηλευτήκαμε εκεί, ούτε θερμόμετρο, ούτε σεντόνια, ούτε μαξιλάρια, ούτε ποτήρια, ούτε μπαμπάκια. Τα φέρναμε από τα σπίτια μας για να βοηθήσουμε. Στα αναλώσιμα υλικά, τα νοσοκομεία μας έχουν μεγάλο πρόβλημα. Πριν τη Βαζελίνη, ο κύριος εκεί τα λοιπά. Τα αναλώσιμα έχουν δυστυχώς πρόβλημα γιατί. Διότι οι εταιρείες που τα προμήθευαν είχαν, τα ομόλογα, είχαν πληρωθεί με ομόλογα από το ελληνικό δημόσιο, αυτά τα βάλαν στις τράπεζες, με το PSI κουρέθηκαν τα ομόλογα, δεν μπορούν οι εταιρείες να δώσουν μεγάλες προμήθειες, δίνουν λίγες προμήθειες στα νοσοκομεία και αυτό είναι ένα πρόβλημα που προέκυψε όχι από το Υπουργείο Υγείας, από τη χρονοκοπία. Και ένας που είναι χαρακτηριστικό αυτό που γράφει, ότι θα ήθελε να σας δαγκώσει από το σβέρκο, λέει, να σας βουτήξει, αλλά δεν έχει δόντια, δεν έχει δόντια με αυτά που κάνετε, λέει, διότι είναι 5 μήνες χωρίς μασέλα ο άνθρωπος. Χωρίς μας άλλο 5 μήνες. Πάντως ο κόσμος είναι. Λοιπόν, για άλλο λόγο διάλειμμα, αλλάζει το σκηνικό, πάμε στο επόμενο θέμα. Ο κόσμος είναι χωρίς περίθαλψη. Η Δύση επιμένει να ζητάει την αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων, απειλώντας με κυρώσεις. Ο Πούτιν όμως απαντάει με διαρκείς πολεμικές προετοιμασίες, καταλήψεις βάσεων και φαίνεται να μην διστάζει να βάλει το μαχαίρι στο κόκαλο. Τα τύμπανα του πολέμου ήρθαν πιο δυνατά από ποτέ το απόγευμα της Δευτέρας, όταν σύμφωνα με το πρακτορείο Interfax, ο ρωσικός στόλος της Μαύρης Θάλασσας ζήτησε από τις Ουκρανικές δυνάμεις στην Κριμαία, όσες δηλαδή παραμένουν πιστές στο Κίεβο, να παραδοθούν ως τις 5 το πρωί της Τρίτης ή να αντιμετωπίσουν στρατιωτική επίθεση. Το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας της Ρωσίας διέψευσε αργότερα το τελεσίγραφο, τονίζοντας ότι πρόκειται για ανοησίες και οι αξιωματούχοι της χώρας δήλωσαν ότι δεν θέλουν να μιλάνε για πόλεμο, τουλάχιστον προς το παρόν. Λοιπόν, αυτές είναι οι εικόνες, διπυρωτικοί πύραυλοι που τους ευλογούν παπάδες. Το πόλο. Ναι, 11.000 χιλιόμετρων λέει. Δηλαδή από εδώ μέχρι τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αναβαθμισμένη πέρυσι. Ένας εμφύλιος, διότι περί εμφυλίου πρόκειται, όταν βλέπεις τους πολίτες μιας χώρας που μέχρι σήμερα συνυπήρχαν, να χτυπάει ο ένας τον άλλον με τα καδρόνια. Ματωμένα κεφάλια, ρηγμένα κεφάλια. Ευτυχώς μέχρι στιγμής τα πράγματα δεν έχουν φτάσει σε εκείνο το σημείο το εκρηκτικό που δεν θα έχει πισωγύρισμα η όλη ιστορία. Τους Αμερικανούς αναλυτές να λένε ότι ο Πούτιν παίζει τρισδιάστατο σκάγι και εμείς ντάμα. Έτσι είπε σήμερα ένας Αμερικανός αναλυτής. Τη Μέρκελ να λέει ότι είναι σε λάθος χώρο
ο Πούτιν και ο Ομπάμα να λέει ότι είναι στην λάθος πλευρά της ιστορίας. Κώστας Μπετινάκης, προσθέθηκε στην παρέα μας, αγαπητός συνάδελφος και στυλοβάτης εδώ πέρα των εξωτερικών θεμάτων, χρόνια δημοσιογράφος για τα εξωτερικά θέματα, τα διεθνή θέματα στην εφημερίδα Τα Νέα, συνυπήρξαμε μαζί. Ο κύριος Μιχάλης Ρέλος, διεθνολόγος. Και η κυρία Οξάνα Τσάος, αντιπρόεδρος του Συλλόγου Ουκρανοελληνική Σκέψη και Ζωγράφος. Ουκρανία, φαντάζομαι. Να σας πω τώρα, πριν πάω στον κύριο Μπετινάκη. Εδώ εμείς ακούμε ότι είστε ένας λαός ηρώσι με τους Ουκρανούς. Ένα σλαβικό φίλο, εν πάση περιπτώσει, που συνυπήρχατε τόσα χρόνια, ήσασταν ένα και ξαφνικά αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας εμφύλιος παραγμός. Εσείς από την πλευρά σας το βλέπετε έτσι, είναι διαφορετικά τα πράγματα? Αυτό που μπορώ να πω με βεβαιότητα, ότι πιστεύω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι από την Ουκρανία και από τη Ρωσία έχουν σοκοριστεί τώρα. Είναι αυτά που δεν αυτά που δεν περιμέναμε ποτέ, ότι μπορεί να συμβεί κάτι παρόμοιο, επειδή έχουμε μάθει να ζούμε σαν αδέλφια. Και 360 χρόνια ήμασταν μαζί, σαν ένας λαός μπορώ να πω. Που έχουμε ίδια θρησκεία, έχουν ανακατευτεί οικογένειες. Στην ουσία στην Ουκρανία μπορώ να πω ότι μισό πληθυσμό μιλάει ρώσικα. Και ρωσόφωνοι, Ουκρανοί ρωσόφωνοι όπως και εγώ. Και για μας είναι πάρα πολύ μεγάλο σοκ. Εγώ ποτέ δεν θα μπορούσα να φανταστώ ένα Ρώσο εχθρό απέναντί μου. Είστε Ουκρανοί ρωσόφωνοι εσείς. Ρωσόφωνοι οικογένεια, αλλά μιλάω ουκρανικά. Πόσο διαφέρει η ουκρανική γλώσσα από τη ρωσική? Δύσκολο να πω, επειδή εγώ καταλαβαίνω και οι δύο γλώσσες, αλλά βλέπω ότι όταν μιλάμε εμείς ουκρανικά, οι Ρώσοι δεν μπορούν να καταλάβουν 100%. Ρώσοι από τη Ρωσία, όχι από την Ουκρανία. Από την Ουκρανία στην ουσία καταλαβαίνουν. Κάτι καταλαβαίνουν. 100% δεν μπορούν να καταλάβουν. Ναι, 100% δεν μπορούν να καταλάβουν. Είναι πολύ σκληρή. Δεν μου αρέσει τον λένε διάλεκτο, επειδή είναι μια γλώσσα στην ουσία, ναι, η οποία προσπαθούμε να αποδείξουμε ότι υπάρχει. Ισπανικά, πορτογαλικά, κάπως έτσι. Ναι, ισπανικά, πορτογαλικά, κάπως έτσι. Ναι. Κώστα Μπετινάκη, εδώ ακούμε ότι στις 5 το πρωί, εάν τα πράγματα δεν πάνε καλά και δεν παραδοθούν οι ουκρανικές δυνάμεις, οι Ρώσοι θα εισβάλλουν. Εγώ θα σας διαβάσω, την τελευταία είδηση που βρήκα τώρα, είναι breaking news από το Russia Today, ότι ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας χαρακτήρισε αυτή τη διασπορά της είδησης από τα δυτικά μέσα, ανοησία. Δεν υπάρχει τέτοια είδηση, λέει το Interfax, το Russia Today και ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας. Ωραία. Θέλω να σας πω, να κάνω ένα πάρα πολύ μικρό πρόλογο. Ναι, αυτό θέλω. Θέλω μία εισαγωγή. Ναι. Η Κρυμαία είναι γνωστή για τη Γιάλτα, τη συμφωνία μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που χώρισε τον πλανήτη. Μεταξύ αυτών έγιναν και άλλες μοιρασιές που αφορούν εμάς με την Ήπειρο, τη Βόρειο Ήπειρο, την Νότιο Αλβανία και διάφορα τέτοια, όπου σύμφωνα, ορίστε. Βόρειο Ήπειρο. Ναι, Βόρειο Ήπειρο λέω η Νότιο Αλβανία, μην σας πιάνει το Χρυσαυγίτικο τώρα. Βόρειο Ήπειρο, Χρυσαυγίτικο, το λέω... ιστορικό. Η Αλβανία υπάρχει 100 χρόνια. Ιστορικά όπως ισχύει. Υπ' αυτήν την έννοια άφησαν διάφορες τριαλίδες σε σημεία του κόσμου, όπως είναι το Μαυροβούνιο, όπως είναι τα... στην πρώην Ιουγκοσλαβία, ούτως ώστε να μπορούν να δημιουργούν θέματα και προβλήματα. Το Κωσυφοπαίδιο. Θέλω λοιπόν να πω ότι δεν είναι άμυροι ευθυνών όλοι αυτοί οι κύριοι. Αυτή η ιστορική πόλη λοιπόν της Κρυμαίας, η οποία είναι και ένα τουριστικό θέρετρο, είναι και μια περιοχή, είναι μια μισή φορά σαν την Πελοπόννησο, η οποία έχει τις δύο μεγάλες ναυτικές βάσεις των Ρώσων. Θέλω να ρωτήσω τον Κώστα, είναι ένας μύθος, είναι το ενδιαφέρον, είναι οικονομικό, είναι το αέριο, είναι στρατηγική σημασία, είναι ο στόλος, τι απ' όλα είναι? Γιατί ξέρεις αυτή η θεωρία της συνωμοσίας δημιουργεί διάφορα. Αναδρομή στην ιστορία. Έχουμε μια περιοχή όπου απικήθηκε από Έλληνες, από αρχαιοτά των χρόνων. Οι περισσότερες πόλεις της Κρυμαίας είναι ελληνικές
να πούμε Σιμφερόπολη. Σιμφερόπολη, Σεβαστούπολη. Σεβαστούπολη. Μαριούπολη. Εν πάση περιπτώσει. Μετά ήταν οι Βυζαντινοί. Μετά ήρθαν οι Τάταροι και τα τουρκικά φύλλα. Τουρκομάνοι, τα τουρκικά φύλλα της Ανατολής. Μετά ήρθε η Αυτοκρατορία, η Οθωμανική. Και μετά η Εκατερίνη τον Μεγάλο, η Μεγάλη Εκατερίνη, την προσάρτησε στη Ρωσία. Από εκεί και πέρα ήρθε ο καλός Ουκρανός Κρουστσόφ και ως Ουκρανός γεωγραφικά τη χάρισε στην Ουκρανία. Με τη διάλυση της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας, της Σοβιετικής Ένωσης, όπως θέλετε πάρτε το, βρέθηκε να είναι στην Ουκρανία η Κρυμαία, όπου η πλειοψηφία είναι ρωσόφωνη. Ρώσοι δηλαδή, ας το πούμε politically correct, ρωσόφωνοι. Θέλω να σας πω κάτι. Έγιναν τα γεγονότα της Ουκρανίας. Εγώ το θεωρώ ότι έγινε μια επανάληψη της χρωματιστής επανάστασης που είχαν αποπειραθεί να την κάνουν πάλι και το 2004. Όπου έχουμε τέτοιου είδους εξέγερση, πραξικοπηματική μεταβολή ενός καθεστώτος, με τη βοήθεια ξένης δύναμης, θα σας πάω πάρα πολύ για να καταλάβετε τι έγινε. Φτάσαμε στην Κύπρο. Άρα δικαιολογούμε την επέμβαση της Τουρκίας. Εφόσον γίνεται το πραξικόπημα στην Κύπρο, η μειονότητα τότε, φανταστείτε τώρα λοιπόν στην Κρυμαία που έχουμε την πλειοψηφία. Η μειονότητα ζήτησε τη μητέρα πατρίδα, την Τουρκία. Έτσι και έχουμε και στη Ρωσία, με τη Ρωσία και την Κρυμαία. Έχουμε... Εκεί το 58% είναι... Παραπάνω. Ρωσόφωνοι. Ρωσόφωνοι. Το ρωσόφωνοι λοιπόν... είναι ως προς τη γλώσσα, είναι και Ρώσοι. Ρώσοι είναι. Ρώσοι απλώς τους λέμε ρωσόφωνους, όπως ήθελα να λέμε αλβανόφωνους όταν είχαμε τα γεγονότα. Οι φίλοι μας όμως είναι Ουκρανοί και ρωσόφωνοι ταυτόχρονα, δεν είναι Ρωσίδα. Είναι από ρώσικη οικογένεια γι' αυτό. Όχι. Είναι. Από την Ουκρανική. Ουκρανική, αλλά από τη ρωσόφωνη περιοχή. Όχι, από το Κίεβο είμαι. Το Κίεβο ήταν ρωσόφωνο. Είναι πρωτεύουσα. Ναι, αλλά ήταν ρωσόφωνο. Ρωσόφωνο. Εν πάση περιπτώσει, στην Ουκρανία έχουμε την ιδιαιτερότητα ότι όταν έχεις ένα ενιαίο κράτος, όπως ήταν η Σοβιετική Ένωση, είχαμε και τις μετακινήσεις των πληθυσμών, είτε βίαιες, όπως ο Στάλιν έδιωξε τους Τάταρους, γιατί οι Τάταροι συνεργάστηκαν με τα ναζιστικά στρατεύματα. Και λοιπόν, νομίζω ότι έκανα μια μικρή έτσι, ιστορική ανάλυση. Τώρα θα σας πω κάτι άλλο. Θα σας πάω στη σύγχρονη εποχή. Έχουμε την υποστήριξη της Δύσης στους αντάρτες της Συρίας, στους αντικαθεστωτικούς, όπως θέλετε να τους πείτε. Μόλις είδε η Δύση ότι υπερτερεί η Αλ-Κάιντα, έκανε πίσω. Και φυσικά είχαμε την διπλωματική νίκη της Ρωσίας που με τις προσπάθειες του Προέδρου της, και του Προέδρου και του Υπουργείου Εξωτερικών. Η Αλ-Κάιντα ήταν οι αντάρτες, έτσι. Η Αλ-Κάιντα στη Συρία είναι οι αντάρτες. Ναι, ναι. Η κυρίαρχη δύναμη των αντάρτων. Ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Ναι, και έκανε πίσω. Στην περίπτωση της Ουκρανίας διαφαίνεται ότι έχουν αυτή τη στιγμή στη νέα κυβέρνηση το επάνω χέρι κάποιοι οι οποίοι θεωρούνται νεοναζί. Έχουμε λοιπόν στην Ελλάδα τους κακούς νεοναζί, τους λέμε ακροδεξιούς όπως θέλουμε. Θεωρητικά. Τους οποίους, δύο λεφτά, θα καταλάβετε τι λέω. Ναι, κατάλαβα. Ξέρεις ότι εγώ με αυτούς δεν έχω καμία σχέση και μάλιστα δεν, είναι δυσάρεστη για μένα. Αλλά εν πάση περιπτώσει τους θεωρούν κακούς στην Ελλάδα, αλλά καλούς στο Κίεβο. Εάν καταλάβουν ότι είναι εξίσου κακοί, σε εισαγωγικά πάντα, όπως αυτοί που είναι στην Ελλάδα, τότε και εκεί πιστεύω ότι θα κάνουν πίσω. Ωραία, μισό λεπτό τώρα. Κύριε Τεταφυλόπουλε. Μισό λεπτό. Ναι. Ξέρω ότι σας πονάει το θέμα επειδή είστε Χρυσαυγίτης, αλλά κάτι άλλο προσπαθούμε να εντοπίσουμε εδώ, το άλλο θα το λύσουμε. Είναι εσωτερική μας υπόθεση. Ακούω τους Ουκρανούς και από την Ουκρανία. Οι Ουκρανοί αμφισβητούν ότι είναι νεοναζί. Λέει, δεν υπάρχουν νεοναζί στη χώρα μας. Τι είναι, αυτά που λέτε. Ορίστε. Είναι. Τι. Είναι ναζιστές στην Ουκρανία. Αυτοί που κάνουν το Αντάρτικο στην Ουκρανία είναι ναζιστές, υποκινούμενοι από τις ξένες δυνάμεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τον ΝΑΤΟ και την Γερμανία,
Και είναι αυτοί που το 41 ανοίξανε τις πύλες της Ουκρανίας για να περάσουν μέσα τα γερμανικά στρατεύματα. Να λέμε την αλήθεια. Ναι. Να, τέλος. Ένας Χρυσαυγίτης, αυτός ξέρει περισσότερο από όλους ποιος είναι ναζιστής, ποιος δεν είναι. Αυτοί είναι ναζιστές, ναζιστές. Λεφτά... Αυτοί είναι καθάρματα. Ναι. Στο λέω τώρα. Δύο λεφτά να σας πω τώρα και το επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα είναι καταρχήν ότι το ΝΑΤΟ δεν μπορεί να επέμβει καθόλου στο... Η Ουκρανία δεν είναι μέλος του ΝΑΤΟ, άρα η βάση εκκίνησης είναι άλλη για αυτήν. Και είναι δύσκολο να προτείνει συγκεκριμένη βοήθεια το ΝΑΤΟ. Ένα είναι αυτό. Περιορισμένες δυνατότητες λοιπόν, και θα μπορούσε όμως να αναζητηθεί διάλογος Μόσχας, Συμβουλίου, ΝΑΤΟ, Ρωσίας. Εντάξει, τώρα... Εκείνο το άλλο που προτείνουν, δύο λεφτά, ένα. Που προτείνουν είναι οικονομικά αντίμετρα στη Ρωσία. Αυτό θα είναι ένα ιστορικό λάθος, γιατί η οικονομία δείχνει ότι η Ρωσία είναι εκτός των άλλων, εκτός που είναι πυρηνική δύναμη, μεγάλη δύναμη, με βέτο στο Συμβούλιο Ασφαλείας και προσπαθούν να έχουν κάποιες καλές σχέσεις σε άλλα ζητήματα κρίσιμα της εποχής, το Συριακό, το Ιρανικό κλπ. Η Ρωσία λοιπόν μπορεί να κλείσει το διακόπτη του αερίου. Καταλαβαίνεις, άμα τις κάνεις οικονομικά αντίμετρα, σαν Ευρώπη, είναι μπαρούφα αυτό δηλαδή που είπανε ότι θα τις κάνουν οικονομικά αντίμετρα. Κλείνει το αέριο. Έχει και άλλους αγωγούς. Θέλω να πω, καταλαβαίνεις τι θα πάθουνε άμα κλείσει το αέριο. Γιατί μου κάνεις, όχι οι Ουκρανοί μόνο, και οι Γερμανοί, η Ευρώπη κτλ. Ναι. Κάτι άλλο. Άμα γίνει οικονομική κρίση, είδαμε τώρα την κρίση στα χρηματιστήρια. Θα ανέβει η τιμή του πετρελαίου. Ανέβηκε ήδη. Λοιπόν, τη συμφέρει αυτό τη Ρωσία ή δεν τη συμφέρει? Ωραία. Δείτε λίγο, για να πάω στο κύριο Ρέλο. Πέρα από την Κριμαία, όλη η ανατολική πλευρά, η νότιο-ανατολική της Ουκρανίας είναι ρωσόφωνοι, οι οποίοι καλούν τώρα τον Πούτιν να τους σώσει από τους μη ρωσόφωνους εν όψη εμφυλίου. Και δίνουν μια τέτοια εικόνα. Υπάρχει, κύριε Ρέλο, αυτό είναι μια θεωρία της συνωμοσίας? Αυτό το οποίο υπάρχει είναι ότι οι δυτικές δυνάμεις οργάνωσαν ένα σχέδιο, ένα πραξικόπημα για την κατάληψη της εξουσίας στο Κίεβο εις βάρος της Ρωσίας. Εκμεταλλεύτηκαν την δίκη, αν θέλετε, αγανάκτηση του πληθυσμού για τη σκανδαλώδη διακυβέρνηση του Γιανούκοβιτς, η οποία όμως δεν ήταν περισσότερο σκανδαλώδης από ό,τι ήταν των προηγούμενων κυβερνήσεων της Τιμοσέγκο. Και το οργάνωσαν με τέτοια μαεστρία και μάλιστα διέκρινα μια διάσταση συμφερόντων μεταξύ Γερμανίας και Ηνωμένων Πολιτειών, που ήταν οι δύο δυνάμεις που δια των πρακτόρων τους οργάνωσαν αυτό το πραξικόπημα και το πέτυχαν. Όταν, για παράδειγμα, η Γερμανία με κάποιους άλλους Ευρωπαίους έκανε τη συμφωνία με τον Γιανούκοβιτς για την υποχώρηση, ώστε να γίνει μια κοινή προσπάθεια αλλαγής του συντάγματος και ούτω καθεξής, την επόμενη μέρα, μόλις έκανε την υποχώρηση ο Γιανούκοβιτς, προχώρησε τόσο πολύ η εξέγερση διά του νεοναζιστικού κόμματος Σβόμποντα, ώστε αναγκάστηκε ο Γιανούκοβιτς να αποχωρήσει από τη χώρα και την κινδύνευε η ζωή του. Εκεί ακριβώς βλέπουμε ότι σχηματίστηκε μια κυβέρνηση, στην οποία το φίλο γερμανικό κόμμα, το ενεργούμενο της Μέρκελ, που είναι ένας τέος πρωταθλητής πυγμαχίας, από το κόμμα αυτό δεν υπάρχει κάποιος στην κυβέρνηση. Είναι όλοι είτε από το φιλοαμερικανικό κόμμα της Τιμοσένκο, της πατρίδας όπως λέγεται, είτε είναι διάφοροι φιλελεύθεροι ανεξάρτητοι παράγοντες, μεταξύ των οποίων και κάποιος που ήταν και μάρτυρας κατηγορίας στη δίκη κατά της Τιμοσένκο. Βλέπουμε λοιπόν πάντως ότι ο γερμανικός παράγων δεν απομονώθηκε, αλλά δεν είναι στην πρώτη γραμμή της νέας εξουσίας και είναι ο αμερικανικός παράγοντας στην πρώτη γραμμή της εξουσίας. Και βλέπουμε τώρα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση απειλεί τη Ρωσία. Η μόνη απειλή που ακούστηκε είναι ότι θα παγώσει, ότι μπορεί να παγώσει η διαπραγμάτευση για τη βίζα, η οποία διαρκεί εδώ και 7 χρόνια. Εγώ τους Αμερικανούς δεν τους βλέπω να κόπτονται, διότι χρησιμοποιούν μια ψυχρή διπλωματική γλώσσα, που σημαίνει ότι δεν με πολύ νοιάζει κιόλας τι θα γίνει, διότι οι Αμερικανοί όταν κόπτονται λένε επέμβαση. Και απειλούν... Όχι. Υπάρχει κάτι συγκεκριμένο, πρέπει να το αποκαλύψουμε. Ότι η προηγούμενη κυβέρνηση της Ουκρανίας είχε υπογράψει συμβόλαια με τις μεγάλες δυτικές εταιρείες για τα κοιτάσματα υδρογονανθράκων που βρέθηκαν στη Μαύρη Θάλασσα, τα οποία είναι μεγαλύτερα από τα κοιτάσματα του Αζερμπαϊτζάν και βρίσκονται
στα ύδατα της Ουκρανίας. Πάντως, καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι μια ανεξάρτητη Κρυμαία ή μια ρωσική Κρυμαία. Εκπρόσωπος μεγάλης εταιρείας αμερικανικής που εκμεταλλεύεται στους υδρογονάνθρακες με διαβεβαίωσε ότι η Ρωσία δεν ενδιαφέρεται καν για τους υδρογονάνθρακες της Ουκρανίας γιατί είναι ελαχιστότατη μπροστά σε αυτούς που διαθέτει η ίδια η Ρωσία. Επομένως. Και σε αυτούς που υπάρχουν στο Βόρειο Πόλο. Άλλο θέλω να πω. Εξαιτίας του ότι υπάρχουν αυτά τα συμβόλαια. Εδώ είναι και το θέμα του Βόρειου Πόλου που τώρα, με συγχωρείτε. Παρακαλώ. Με συγχωρείτε. Είναι και το θέμα των κοιτασμάτων που υπάρχουν στο Βόρειο Πόλο και θέλει να οριοθετηθεί. Δώστε μου το χρόνο να κάνω ένα διάλειμμα για να επιστρέψω μέσα. Γι' αυτό όμως ενδιαφέρονται οι Ηνωμένες Πολιτείες. Καλά τα λένε οι δημοσιογράφοι και οι διεθνολόγοι και οι στρατηγικοί αναλυτές, αλλά θέλω να πάω στη κυρία Οξάνα Τσάους να δούμε πώς θα εισπράττουν εκείνοι. Γιατί αυτά που λέτε είναι λογικά βεβαίως και βάσει της εμπειρίας σας είναι και σωστά και θα ήθελα να βοηθήσουμε τον κόσμο να δει την πραγματικότητα πέρα από τις θεωρίες συνωμοσίας που υπάρχουν, διότι τώρα έχουν μαζευτεί. Οι μεν Ορθόδοξοι που φωνάζουν οι Ρώσοι, τα αδέρφια μας θα έρθουν να μας σώσουν και θα πάρουμε την Κωνσταντινούπολη. Συγγνώμη, ποιο κόμμα ελληνικό βγήκε να κάνει δήλωση, επίσημα δήλωση για τα γεγονότα στην Ουκρανία και να πάρει θέση υπέρ ή εναντίον. Η Χρυσή Αυγή. Δεν το άκουσα, δεν ακούω. Τον κύριο δεν τον ακούω. Εγώ είμαι πειραμένο ταυτί με αυτό. Η Χρυσή Αυγή, κύριε Δαδαφυλόπουλε, από τον Νοέμβριο. Γιατί κατά τη γιατί είναι όλοι τους προσκολλημένοι στο άρμα της Δύσης. Μην τους κατηγορήσουν αντιευρωπαίους. Είναι οι εκλογές τώρα. Είναι Μούγκα ή Στρούγκα για αυτό το λόγο. Και Δαδαφυλόπουλε, από τον Νοέμβριο μήνα έχουμε πει ότι η ιστορία στην Ουκρανία είναι σχεδοθετημένη από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τον ΝΑΤΟ, τους Αμερικανούς και τους διεθνείς δοκογλύφους. Και ότι εκεί πέρα αυτοί που θα κάνουν το μακελιό είναι πραγματικοί ναζιστές. Ο αρχηγός, ο κύριος Μιχαλολιάκος, ένα λεπτό. Λίγο, ένα λεπτό. Τηλεοπτικά. Τώρα, ένας Χρυσαυγίτης να τους λέει ναζιστές. Μα είναι ναζιστές. Εκείνος... Δεν είναι. Εμείς δεν είμαστε ναζιστές. Τώρα αυτά είναι τώρα. Μισό λεπτό να καταλάβω. Ή είστε άλοθοι. Προσέξτε, δεν μπορώ τώρα να σκεφτώ. Για ποιον είστε περισσότερο άλοθοι, για τη Χρυσή Αυγή ότι δεν είναι ναζιστές, ή για την κυβέρνηση ότι δεν κυνηγάει τους Χρυσαυγίτες, διότι είστε εν ενεργεία αστυνομικός, υποψήφιος περιφερειάρχης με τη Χρυσή Αυγή. Ελληνική Αυγή στην Κρήτη. Ναι, αλλά Χρυσαυγίτες και λέτε ότι δεν σας πειράζουν. Όχι, θα γίνει ΕΔΕ, δικαίως θα γίνει ΕΔΕ. Δεν μπορεί κανένας να απαγορεύσει ΕΔΕ. Ποια ΕΔΕ. Αν θα γίνει ΕΔΕ όπως λένε τα κανάλια. Για σας. Ναι. Μπορεί να γίνει ΕΔΕ ή οτιδήποτε. Δεν υπάρχει λόγο να γίνει. Αστυνομικό σε εγκληματική οργάνωση. Σε εγκληματική οργάνωση, δεν είναι η επίσημη πολιτεία έτσι. Η εγκληματική οργάνωση έχει καταδικαστεί. Ναι, ένα λεπτό. Θέλω να πω ότι είναι πολύ αντιφατικό έτσι. Ναι, βεβαίω. Έχει ενδιαφέρον υπό αυτήν την έννοια. Λοιπόν, θα πάω τώρα στη. Όχι, συγγνώμη για την κοπελιά. Ρώτησε ο κύριο κάτι. Και θέλω να απαντήσω πάνω στο ποιοι έχουν καταδικάσει και τι έχουν καταδικάσει. Το Σαββάτο στα Σπάτα. Στην παρουσίαση του υποψήφιου Δημάρχου Σπατών της Ελληνικής Αυγής ήρθε το ρώσικο κανάλι, το Russia Today, κάλυψε όλο το γεγονός και ο κύριος Παναγιώταρος έδωσε συνέντευξη και είπε ότι αναγνωρίζουμε. Τον έθαψε τον Πούτιν. Αναγνωρίζουμε τον Γιανουκόβιτς ως τον νόμιμο πρόεδρο της Ουκρανίας, έτσι. Και οι σχέσεις μας και οι στρατηγικές μας σχέσεις είναι με τη Ρωσία. Αυτή είναι η αλήθεια. Όσο και αν θέλουν να μας παρουσιάσουν ότι εμείς έχουμε σχέση με γίγαντα καθήκια που είναι στην Ουκρανία. Ναι. Καμία σχέση. Ωραία. Η αλήθεια είναι αυτή που τη λέμε από τον Νοέμβριο. Κυρία Οξάνα. Και όχι από εδώ. Κυρία Τσάους. Και συγγνώμη. Για πείτε μας τώρα τη δική σας άποψη. Είναι για αυτό που ακούω εδώ πέρα. Για, το... για όλα αυτά που ακούσατε. Δυνατά όμως να σας ακούμε. Εντάξει, θα προσπαθήσω. που δεν έχω συνηθίσει να φανάζω. Το θέμα είναι ότι σήμερα... Πώς ξεκίνησαν όλα τα πράγματα. Οι Ουκρανοί ζούσαν πολύ ήσυχα
έχουν συνηθίσει ότι η κυβέρνηση κλέβει, ότι γίνονται διάφορα πράγματα, κανένας δεν αντιδρούσε. Αλλά ξαφνικά, ένα χρόνο πριν, ήρθε μία ιδέα, τώρα που γνωρίζω από τους ειδικούς από πού έρχεται, ήρθε αυτή η ιδέα, να μπούμε στην Ευρώπη. Και άρχισαν την προπαγάνδα, την ευρωπαϊκή, προς τους ανθρώπους. Και άρχισαν να τους λένε. Τέλος πάντων, κάθε ένας έχτισε το δικό του μεγάλο όνειρο πάνω στη καλή ζωή που θα κάνει μετά από τότε που θα μπει στην Ευρωπαϊκή. Με χρυσά κουτάλια μας είπαν ότι θα τρώμε. Μπράβο. Ευρώ. Ακριβώς. Ευρώ. Όλα μαζί. Με τι χρέος, κυρία Τσάους, με τι χρέος. Η Ουκρανία τι χρέος, να πούμε λίγο το χρέος. Δεν εγώ δεν έχει σημασία το χρέος. Όχι, όχι. Εδώ κοντεύουν να πετάξουν την Ελλάδα έχει εκτός. Έχει σημασία ναι, αλλά δεν να ξέρουμε, να ξέρουμε με ποια χώρα μιλάμε, έτσι. Είναι η χώρα η οποία είναι κάτω από την Αλβανία σε εισόδημα. Η Αλβανία το 2013 είχε εισόδημα κατά κεφαλή 9.000 και η Ουκρανία είχε 7.400. Μα το χρέος μόνο που έχει προς τη Ρωσία για το αέριο είναι τρελός. Ακούστε κάτι. Και ενώ φτάσαν σημείο να κινδυνεύει η Ελλάδα να πεταχτεί εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, θέλουν να βάλουν στους κόλπους της τη φτωχή Ουκρανία με τα προβλήματα που έχει. Θεωρώ ότι είναι αστείοι, καραγκιόζδες όπως αυτοί που έλεγαν στον κύριο Γεωργιάδη, ο κύριο Στόρενσεν και οι άλλοι από την Τρόικα, ότι δεν ξέρουμε τι θα κάνεις, αλλά θα βρεις 1,5 δις για τους ανασφάλιστους και τους άνεργους. Να το, βρεις, ναι, να το αφαιρέσει από αλλού. Γιατί δεν το δίνεις εσύ, ρε Πατεώνα, και δεν το προσφέρεις στους άνεργους για να δείξεις την κοινωνική σου πολιτική και λες να το αφαιρέσει, από πού να το αφαιρέσει. Από τους δυστυχούντες Έλληνες. Βρωμιάριδες. Σου βάζει το μαχαίρι. Λοιπόν, εκεί θέλω να καταλήξω ότι πάρα πολύ μεγάλο πληθυσμό ανθρώπων έχουν πιστέψει σε αυτό χωρίς να ψάξουν. Και λέγαμε, ας πούμε, εγώ που μένω 20 χρόνια, 22 χρόνια στην Ελλάδα και έχω ζήσει και πριν την Ευρωπαϊκή Ένωση και μετά και αυτά που ζούμε όλοι σήμερα, προσπαθούσα να τους εξηγήσω πού σας οδηγεί αυτό. Ότι αυτό είναι απλά όνειρα. Πίσω από αυτά δεν υπάρχει τίποτα από αυτά που σας λένε. Διότι με κοιτάγανε πάρα πολύ εχθρικά όλοι, λέγανε «Αχα, αν δεν θέλεις εσύ να πάμε στην Ευρώπη, διότι θέλεις εσύ να είμαστε στη Ρωσία και ξέρεις τι είχαμε εμείς στη Ρωσία». Εντάξει, είχαμε ένα προηγούμενο, όντως, ειδικά την εποχή, η σοβιετική εποχή ήταν δύσκολη. Αλλά τώρα νομίζω ότι λίγο ηρεμήσαν τα πράγματα, κανένας δεν ήθελε το Λονιακή Ένωση. Όταν λέτε δύσκολη, τι συνέβαινε για να μάθει και ο κόσμος τι συνέβαινε. Είναι αυτά τα που λέμε ρωσόφωνοι, έχει περάσει η Ουκρανία πάρα πολύ μεγάλη ρωσοποίηση, θα έλεγα, αυτή που σου επιβάλλουν μια γλώσσα, προσπαθούν να αποδείξουν ότι δεν υπάρχει δικιά σου γλώσσα, ότι όπως λέτε διάλεκτος είναι ήταν, και δηλαδή είναι υποτιμητικά ένα, να μιλάς. Ήταν ένα αυτά. Δικτατορικό καθεστώς. Μπράβο, και ήταν κυνηγημένοι στην ουσία άνθρωποι που προσπαθούσαν να μιλάνε τη γλώσσα, να κρατήσουν τις παραδόσεις. Τους καλάγανε αμέσως τα μπελάκια ότι είσαι εθνικιστής, είσαι επικίνδυνος και είσαι ύποπτος. Εννοείται, έμπαινε στη μαύρη λίστα αμέσως. Και για να αποφύγουν αυτά άνθρωποι είναι πρώτο θέμα επιβίωσης. Όλοι, ας πούμε, για να μην γίνει αυτό, μιλάγανε ρώσικα, έτσι όπως μεγάλωσα εγώ. Εγώ δεν κατάλαβα διαφορά, επειδή οι γονείς μου ήδη από τους παππούντες μου αλλάξαν τη γλώσσα. Εγώ απλά μεγάλωσα και συνειδητά άρχισα να μιλάω ουκρανικά. Οι παππούδες άλλαξαν τη γλώσσα για να γλιτώσουν την ταλαιπωρία. Μπράβο, αυτό ακριβώς. Όχι επειδή, γιατί ήταν η αγαπημένη τους γλώσσα. Ναι, εντάξει, επειδή 32-33 στην Ουκρανία έχουν περάσει μια μεγάλη πείνα, τεχνητή πείνα. Εξαφάνιση των ανθρώπων. Δηλαδή, λέγανε ότι χειρότερο πράγμα από την πείνα δεν υπάρχει να μην έρθει αυτό. Πάρα πολλοί έχουν στείλει στη Σιβηρία. Περισσότερο φοβήθηκαν την πείνα παρά το Τσέρνομπιλ. Όλα. Τσέρνομπιλ ήταν μετά. Πείνα ήταν 32-33. Περισσότερο φοβήθηκαν την πείνα από τη ραδιενέργεια. 32-33 λέει. Ραδιενέργεια είναι κάτι που δεν βλέπεις. Τώρα λέω στη συνείδησή του. Έτσι, η πείνα ήταν χειρότερη. Η πείνα ήταν χειρότερη από τη ραδιενέργεια τελικά σε αυτή τη χώρα. Πιθανότατα. Αυτό, πιθανότατα, αυτό αλλά αυτά έχει σημασία να μνήμη. Ακούγεται. Λοιπόν, γιατί είναι εύκολο να βγάλεις αποφάσεις και να κρίνεις. Ένα μικρό διάλειμμα και επιστρέφω σε εσάς πάλι.
δύο λόγια για να κλείσουμε. Λυπάμαι, θα δώσουμε περισσότερο χρόνο έτσι κι αλλιώς την Πέμπτη, γιατί φαίνεται ότι η ιστορία δεν σταματάει εδώ. Ποια είναι η γνώμη σας για αυτό που μέλει να συμβεί? Τι θα γίνει δηλαδή από εδώ και τώρα και πέρα? Έχω ακούσει εδώ πέρα από τους συντήγους τα χειρότερα σενάρια και το φοβάμαι πάρα πολύ, γιατί πιστεύω ότι είναι ένας πόλεμος, όπως είπατε και εσείς, εμφύλιος πόλεμος. Αν θα ξεκινήσει, δεν θα σταματήσει ποτέ. Αυτά θα κρατήσουν άνθρωποι αυτό το μίσος μεταξύ τους και είναι, τι μπορεί να είναι χειρότερο όταν τσακώνονται δύο αδέλφια. Να. Πιστεύετε ότι είναι αδέρφια τελικά? Τι να σας πω τώρα, υπάρχουν... Τι αδέρφια που δεν μπορούν να συμβιώσουν μεταξύ τους? Εκεί όμως. Που μιλάνε άλλη γλώσσα, που ακούω ότι η Ουκρανία, είδα σήμερα τους ρωσόφωνους να λένε ευτυχώς που ήρθε ο Πούτιν, γιατί μας είχαν κόψει και τις... Την τηλεόραση στη ρώσικη γλώσσα. Έχουν απαγορεύσει να μιλάνε και ελληνικά και ρώσικα πλέον, έτσι? Όχι, όχι, όχι. Δεν είναι έτσι. Τις επίσημες γλώσσες τις έχουν καταργήσει τις ρώσικες. Όχι, όχι, όχι. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Μην βιάζεστε. Είναι έτσι? Όχι. Όχι. Είναι προπαγάνδα αυτό. Είναι προπαγάνδα. Είναι υπερβολικά. Επειδή δεν έχουν διαβάσει. Ο νόμος ψηφίστηκε μόνο γιατί απαγορεύτηκε το Κομμουνιστικό Κόμμα. Α, σημειωθεί ότι στη Ρωσία υπάρχουν νέα κομμουνιστικά κόμματα τώρα, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά το. Εδώ τώρα δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Τα διεθνή κανάλια και τα δυτικά έχουν αποδεχθεί ότι υπάρχει η πρώτη νομοθεσία, της προσωρινής αυτής κυβέρνησης ήταν ότι η επίσημη γλώσσα είναι μόνο η ουκρανική. Αν εκεί υπάρχουν... Ναι, αλλά ήταν επίσημη στις περιφέρειες ήταν και η ρωσική. Επομένως γίνεται παντού η ουκρανική. Πιστεύετε λοιπόν ότι δεν θα έχει πισωγύρισμα αυτή η ιστορία αν ξεκινήσει? Πιστεύετε, πολλοί πιστεύουν ότι μπορεί να είναι ένας νέος παγκόσμιος πόλεμος. Μπορεί να ξεκινήσει από εκεί. Κύριε Δρίτσα, εσείς δεν... Όχι, πόλεμος δεν πρόκειται να γίνει. Δεν το πιστεύω. Ο Ερντογάν πάνω χαμογελάει. Πόλεμος δεν πρόκειται να γίνει. Προς το παρόν, το μόνο που μπορεί να γίνει είναι διάφορες προβοκάτσεις που θα επέτρεπαν κάποια ρωσική επέμβαση στην Νοτιοανατολική. Ήδη ο Γιαννουκόβιτς ζήτησε τη ρωσικό στρατό να πάει στην Ουκρανία. Μα ένα λεπτό όμως, από διάφορες προβοκάτσιες άρχισαν οι παγκόσμιοι πόλεμοι. Πώς το λέτε με τόση βεβαιότητα ότι δεν υπάρχει κίνδυνος ενός τρίτου παγκόσμιου πόλεμου? Ναι, γιατί αυτή τη στιγμή δεν είναι προετοιμασμένοι για κάτι τέτοιο, δεν είναι προετοιμασμένες οι δυτικές δυνάμεις και δεν έχουν κανένα απολύτως συμφέρον γι' αυτό. Δεν ήταν δηλαδή στη δική του σφαίρα επιρροής η Ουκρανία, ήταν στη ρωσική σφαίρα επιρροής. Αμφιβάλλετε ότι η βρωμοδουλειά άρχισε από τη Μέρκελ και συνεχίστηκε από την επέκεινα του Ατλαντικού περιοχή? Όχι, ο Ατλαντικός. Από κοινού νομίζω. Από κοινού. Ήταν αλλά... κοινό σχέδιο γιατί οι Αμερικανοί ταπεινώθηκαν από τον Πούτιν στη Συρία. Οι Ισραηλοί τι συμφέροντα και στο Ιράν. Έχουν μια πολύ ισχυρή μυστική υπηρεσία που θα μπορούσε να βοηθήσει στην κατεύθυνση αυτή. Το λέω CIA. Γιατί επεσήμαναν οι υπηρεσίες τους εκεί ότι τουλάχιστον 20 πράκτορες της IDF, δηλαδή της Ισραήλ Defense Force, βρέθηκαν στην Ουκρανία και σύλληψη αυτό το γερό και συνέλαβαν και βεβαίως κάποιον με τον... Ένας από αυτούς είναι και μάλιστα ο περιβόητος Δέλτα. Από την άλλη βέβαια κάψανε ενός Εβραίου το σπίτι. Αυτό λέει ο Πούτιν σήμερα. Μιλάει ο Κέρι όταν τους φέρνει τώρα στη γωνία τους Αμερικανούς. Ναι, ότι είναι οι αντισημίτες στην κυβέρνηση. Ότι αυτοί οι οποίοι κυνηγάνε τους Εβραίους και τους, και τους ρωσόφωνους εσείς τους στηρίζετε. Και εκεί υπάρχει μια μηχανία από την πλευρά, διότι όταν συναχώνεται το Ισραήλ, κρυολογεί η Αμερική, το ξέρετε. Η Αμερική έχει τηρήσει πιο μετριοπαθή στάση. Δηλαδή η δήλωση του Ομπάμα είναι πιο μετριοπαθής από του Κέρι. Ναι, ο Κέρι μπορεί να λέει από ότι... Του Ομπάμα από του Στάινμαγερ. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Είδα μια γλώσσα πολύ έτσι. Αλλά το παράδοξο είναι ότι το Στάινμαγερ, για λόγους βέβαια τελείως διαφορετικούς, είπε ότι ό,τι πει ο Στάινμαγερ. Ο Βενιζέλος είπε. Γνώμησε ότι θα γίνει. Γιατί να πάμε τώρα εμείς πάνω στην Ουκρανία? Ορίστε. Γιατί να πάει ο κύριος Βενιζέλος στην Ουκρανία? Είναι η πρώτη φορά. Έχουμε κάνει εκστρατεία παλιότερα. Κανονικά έπρεπε να πάει. Η Ελλάδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κανονικά έπρεπε να πάει πολύ νωρίτερα. Άργησε να πάει. Είναι προεδρεύον των Υπουργών Εξωτερικών λόγω του ότι δεν ξέρω όμως σήμερα ποιο προείδευσε, ο Βενιζέλος ή η Λεδιά του. Δεν μα το είπαν αυτό. Καλά τώρα μεταξύ μα. Ο κύριος Βενιζέλος εκμεταλλεύεται λίγο την κατάσταση. Ενώψει... Ναι, αλλά σε ναζιστές εδώ στο χέρι του. Τι έκανε? Σε ναζιστή εδώ στο χέρι. Μην του λέτε τέτοια και τρελαίνετε. Να αλήθεια. Κύριε Πετινά, όχι. Δεν του λέω στον κύριο. Θα το λέω.
Πες μου, σε παρακαλώ, κατά τη γνώμη σου, τι θα ξημερώσει, στις 5 το πρωί θα έχουμε καμιά εισβολή. Εγώ πιστεύω, εφόσον υπάρχει και επίσημα διάψευση, να πιστέψουμε τα επίσημα χείλη του Υπουργού Άμυνας της Ρωσίας, ότι αυτά είναι μυθεύμα του τύπου, του δυτικού τύπου, και πιστεύω ότι θα γίνει αυτό ακριβώς, ότι κάποια στιγμή, όπως έκαναν πίσω, να σας θυμίσω κάτι άλλο, τι έγινε στη Γεωργία. Τι έγινε στη Γεωργία, το θυμόσαστε το 8, την εισβολή των σοβιετικών, των ρωσικών στρατευμάτων στη Γεωργία. Γιατί πήγαινα, ο άλλος πήγε, ξύπνησε και πήγε να χτυπήσει τις ρωσόφωνες περιοχές. Λοιπόν, θα τα πούμε σύντομα. Ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας. Πρέπει να κλείσουμε. Τάκη, εσύ πιστεύεις ότι θα κλείσει η ιστορία εδώ ή θα συνεχιστεί? Εγώ θα συμφωνήσω ότι... Τρίτος παγκόσμιος πόλεμος δεν πρόκειται να ξεκινήσει, δεν θα έχουμε, αλλά μπορεί να έχουμε συνεχή επεισόδια που θα τροφοδοτούνται. Που θα τροφοδοτούνται και θα υπάρχει μία ρευστότητα. Όχι, κύριε Σπυρόφυλλο, πάντως είναι πολύ κοντά στη γειτονιά μας. Αν πιστεύετε ότι είναι μακριά η Ουκρανία, είναι δίπλα μας. Κύριε οικονομικά. Κανείς δεν τολμάει να κάνει ένα πόλεμο σήμερα, παγκόσμιο. Θα κάνουν πολέμους και κλεισμένων των θυρών, όπως κάνανε στη Συρία, στην Αραβική Άνοιξη, Λιβύη κτλ. Έτσι, έτσι κάνουν και στην Ουκρανία. Κάνουν ένα πόλεμο και κλεισμένων των θυρών. Το σίγουρο για μένα είναι, με τις ταπεινές γνώσεις που έχω και με αυτά τα λίγα που καταλαβαίνω, ότι ο Ερντογάν πίνει τις ρακές του και χαμογελάει. Γιατί? Και για να κλείσουμε το θέμα δεν με την. Χαμογελάει ο Ερντογάν τώρα, γιατί του έχουν κάνει οι Αμερικάνοι. Αυτό, έτσι, όπως ακριβώς το εννοείται, το εννοώ κι εγώ. Και το θέμα με τη Χρυσή Αυγή, μας έχουν παρομοιάσει με τους Ουκρανούς. Russia Today, Σαββάτο, συνέντευξη κύριος Παναγιώταρος, αναγνωρίζουμε τον Γιαννούκοβιτς ως νόμιμο πρόεδρο της Ουκρανίας και οι σχέσεις μας με τη Ρωσία είναι στρατηγικές. Και για την Κρυμαία, και η Κρυμαία για μας έχει μια ιστορική σημασία. Κατά το Ρωσοτουρκικό πόλεμο, 140.000 Ρώσοι σκοτωθήκανε για να το αποφοληθούμε εμείς με την επανάσταση που ήταν σε εξέλιξη. Πάντως, αν φιλοδοξείτε να σας βγάλει ο Πούτιν από τη φυλακή, αυτό αποκλείεται να γίνει, έτσι. Όχι, μην λέτε, όσο και να τον στηρίξετε. Η παρέμβαση στρατιωτική της Ρωσίας στην Κρυμαία, γιατί έτσι δικαιολογείται την Τουρκία. Όχι, δεν μιλάω για παρέμβαση, κύριε. Δεν μιλάω για παρέμβαση. Μιλάω ότι κάποιος πρέπει να τραβήξει τα αυτάκια και της Μέρκελ και του Αμερικάνου και του Ανατολικού. Καλή σας μέρα. Την Πέμπτη θα είμαστε πάλι μαζί.